πάνω στην τεχνολογία των blockchains, ώστε αυτή να αξιοποιηθεί καλύτερα από το ευρωπαϊκό κοινό. Όχι μόνο blockchain βέβαια, σήμερα ειδικά θα μιλήσουμε για smart contracts, οπότε και λίγο παραπάνω στις τεχνολογίες των blockchain. Τώρα θα ξεκινήσουμε σιγά σιγά το workshop. Πέρα από τις ευχαριστίες μας φυσικά στο τμήμα πληροφορικής και τον κύριο Ιωάννη Σταμέλο ιδιαίτερα για την φιλοξενία και τη συνδιοργάνωση του όλου αυτού event, θα ξεκινήσουμε με το πρόγραμμα που σας έχει ανακοινωθεί ήδη στο description του event. Θα κάνουμε μια μικρή εισαγωγή στο τι είναι το ίδιο το blockchain, απλά για να είμαστε όλοι στην ίδια σελίδα, στο same page αυτό που λέμε. Και μετά θα προχωρήσουμε όντως σε μια εισαγωγή για το τι είναι τα smart contract, που ελπίζω να το τελειώσουμε αυτό σήμερα και να μπούμε και λίγο στα πιο τεχνικά. Και μετά το αυριανό δίωρο, μόλις τελειώσει αυτό, θα πάμε όντως στην παραγωγή smart contracts, στον κώδικα των smart contracts, ιδιαίτερα πάνω σε Ethereum, για να μπορέσετε έτσι να πάρετε μια βαθιά γεύση για το πώς φτιάχνονται αυτά, το τι είναι σαν τεχνολογία. Και όχι μόνο να το ακούμε σαν concept απ' έξω, κάτι που θα μπορούσε να αξιοποιηθεί και από εσάς στα project σας, αλλά και σαν γνώση σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Θα μου επιτρέψετε τώρα να κάνω το screen share εγώ για να ξεκινήσω το μάθημα. Θα γίνει κάποιο μικρό διάλειμμα περίπου σε 50 λεπτά τώρα. Θα σας αφήσω λίγο να ηρεμήσουμε, να κάνουμε ερωτήσεις. Είναι 2 ώρες το σημερινό, θα το σπάσουμε σε 1 ώρα και 1 ώρα και νομίζω θα είμαστε καλά. Επίσης, Δημήτρη, αν μου επιτρέπεις, να ενημερώσουμε ότι γίνεται εγγραφή του συγκεκριμένου workshop και ο λόγος είναι για τη διάδοση της πληροφορίας που παράγεται, αλλά και των διαλέξεων και των ερωτήσεων. Επομένως, όποιος θέλει ανοίγει την κάμερα, όποιος θέλει φυσικά την έχει κλειστεί. Και ό,τι ερωτήσεις θέλετε να κάνετε, θα γίνει και διάλειμμα, όπως είπε και ο Δημήτρης, στην πορεία, όπου και κατά το διάλειμμα, αλλά και κατά το τέλος, μπορείτε να ρωτήσετε και να δοθούν όλες οι απαντήσεις. Ευχαριστώ, Γιώργο. Τώρα σας κάνω τις διαφάνειες για να ξεκινήσουμε σιγά-σιγά. Λοιπόν, κάνω και εγώ τα alt tabs μου. Γιώργο, να μου πεις αν φαίνονται όλα όπως πρέπει. Όλα όπως πρέπει, δηλαδή. Κάνω και εγώ το δικό μου Windows and Presenter View. Να σας πω ότι αυτό είναι το πρώτο μισό των μαθημάτων, όπως σας είπα, το πρώτο διωράκι. Διάρκεια του θα είναι κάπου 45 λεπτά πριν το break μας. Και όλο αυτό θα συνεχιστεί και αύριο με ένα έξτρα μάθημα 2 ώρων, όπου και θα σας καλέσουμε να χτίσετε τα δικά σας project βάσει αυτών που μάθαμε στο σημερινό workshop. Ναι, είναι λίγο πιο θεωρητικό workshop το σημερινό. Όλο το υλικό αυτών των μαθημάτων θα σας δοθεί και την Παρασκευή, μάλλον την Πέμπτη μετά το μάθημα, Παρασκευή και το Σάββατο πρωί, έχετε δικαίωμα να μας στείλετε τα δικά σας design, τα οποία δεν είναι απαραίτητο να έχουν και πάρα πολύ κώδικα, έτσι. Πιο πολύ μιλάμε σε design αυτή τη στιγμή, σε σχεδιασμούς. Δεν είναι ανάγκη να έχετε τεράστιο τεχνολογικό background, δεν περιμένουμε να δούμε κώδικα από εσάς. Και υπάρχουν και 2 mini βραβεία των 100 ευρώ, απλά για να δούμε, όχι ότι υπάρχει κάποιο κακό project, αλλά να δούμε αν εμείς κάναμε καλύτερη δουλειά και αν μπορέσαμε να μεταδώσουμε σωστά το όλο υλικό της γνώσης μας. Οπότε υπάρχουν και τα 2 βραβιάκια σαν incentive, σαν extra incentive. Λοιπόν, οπότε ξεκινάμε με την κλάση, με την τάξη C1 αυτό που λέμε, το introduction στα smart contract. Θα σας ζητήσω συγγνώμη, οι διαφάνειες είναι στα αγγλικά, οπότε θα χρησιμοποιούμε πολλούς αγγλικούς και ελληνικούς όρους όλη την ώρα. Όλη αυτή η τάξη θα διαρκεί 45 λεπτά και αυτό που πρέπει να γίνει είναι να πάρουμε ένα βασικό ορισμό για το τι είναι ένα smart contract πάνω σε blockchain. Φυσικά έχουμε και το intro του blockchain πιο μπροστά. Πού εκτελούνται τα smart contract. Να μιλήσουμε για το τι είναι ένα βασικό virtual machine πάνω σε blockchain στο οποίο εκτελούνται τα smart contract. Να κάνουμε τους συμμετέχοντες πιο δεκτούς με την ορολογία που χρησιμοποιείται στα όρια των smart contract ή για το πώς βλέπουμε τον πηγαίο κώδικα, το source code ενός smart contract το οποίο είναι ήδη πάνω στο blockchain, κάποιο αλουνού δηλαδή, και να δείξουμε και καλές πρακτικές, αυτό που λέμε τα good practices, για το πώς κάνεις develop ένα σύστημα βασισμένο σε smart contract. Τώρα, πριν μιλήσουμε για smart contract, να κάνουμε ένα introduction για το τι είναι το blockchain. Έτσι. Πολλά έχουν ακουστεί, είναι ένας όρος πλέον buzzword, ειδικά σε όλη τη βιομηχανία. Έτσι.
Και το πιο βασικό είναι να ξέρουμε από πού προερχόμαστε. Οπότε το blockchain είναι ένα σύστημα ηλεκτρονικών συναλλαγών και δεν είναι κάτι καινούριο. Το concept των συστημάτων ηλεκτρονικών συναλλαγών είναι θέμα συζήτηση στην πληροφορική από το 90, ίσως και πιο πριν. Μιλάμε για πολύ παλαιό θέμα γενικά. Μέχρι στιγμής έχουμε φτάσει σε αυτό, σε σύστημα ηλεκτρονικών συναλλαγών, αλλά μέχρι σε ένα σημείο, όχι παραπάνω. Δηλαδή, είναι απλά μια συνέχεια του υπάρχοντος και του κλασικού τραπεζικού συστήματος, που απλά πλέον έχει ηλεκτρονικά συστήματα. Η τράπεζα παραμένει ακόμα ως η κεντρική αρχή που ελέγχει και διέπει όλες τις συναλλαγές. Τα blockchain ψάχνουν και προσπαθούν να αυτό που λέμε, και το durability, το robustness ενός συστήματος, με το να αφαιρούν το μεσάζοντα. Το να έχεις ένα σύστημα συναλλαγών το οποίο χρειάζεται μόνο εμένα και εσένα και όχι μεσάζοντες. Και ας δούμε, ρε παιδί μου, ένα παράδειγμα στο όλο θέμα. Εγώ θέλω να αγοράσω κάτι από τον Γιώργο ή εγώ από σένα, αλλά ας πούμε το παράδειγμα. Εγώ θέλω να αγοράσω κάτι από τον Γιώργο. Σε ένα παραδοσιακό σύστημα, το χρήμα που θα έδινα στον Γιώργο το έχει εκδώσει η τράπεζα. Δηλαδή, ακόμα και σε ένα σύστημα ηλεκτρονικής συναλλαγής, χτυπάω την κάρτα μου, η τράπεζα τσεκάρει αν εγώ έχω το ποσό που θέλω να δώσω στον Γιώργο και αν ναι, το πασάρει στον Γιώργο. Δηλαδή, σε όλη τη διαδικασία, η τράπεζα είναι αυτός ο ελεγκτής του όλου πράγματος, ο τρίτος, ο μεσάζοντας. Τι θα γινόταν αν θέλαμε να χρησιμοποιήσουμε ένα πιο βέλτιστο σύστημα που να μην ζητάει την τράπεζα για βοήθεια. Αν εγώ έκανα μια συνδιαλλαγή με τον Γιώργο, ο Γιώργος δεν θα ήθελε να ρωτήσει εμένα αν έχω τα λεφτά της συναλλαγής, γιατί εγώ έχω ένομο συμφέρον, μάλλον όχι ένομο. Έχω συμφέρον από το να πω ψέματα για το αν έχω τα λεφτά για να τον εξαπατήσω. Μάλιστα, ο Γιώργος δεν θα ήθελε να ρωτήσει κανέναν μοναδιαίο άνθρωπο, κανέναν individual, για το αν εγώ είχα τα λεφτά, γιατί μπορεί να έχω συνεργαστεί με τον άλλον ή να έχουμε κάποιο άλλο νεφάριους, ας πούμε, σκοπό. Τι θα γινόταν όμως αν θα μπορούσες να έχεις ένα σύστημα στο οποίο μπορείς να ρωτήσεις όλη την κοινότητα. Αν ο Γιώργος θα μπορούσε να ρωτήσει τους πάντες αν ο Δημήτρης έχει 5 ευρώ στο λογαριασμό του. Στο blockchain, σε ένα σύστημα blockchain, κάθε χρήστης του συστήματος έχει ένα πλήρες ledger, ένα καθολικό όπως το λένε οι λογιστές, ένα βιβλίο συναλλαγών, όλων των συναλλαγών που έχουν γίνει ποτέ στο blockchain, μεταξύ ολονών, όχι μόνο του εαυτού του. Οπότε, όταν ο Γιώργος ρωτήσει το δίκτυο αυτό του blockchain αν ο Δημήτρης έχει τα λεφτά, ο καθένας χρήστης του blockchain θα τσεκάρει το ίδιο το βιβλίο, που είναι μια κόπια με όλα τα υπόλοιπα, θα τσεκάρει αν ο Δημήτρης έχει αυτή τη στιγμή 5 ευρώ στο λογαριασμό του, τα οποία είναι απόρρια των συναλλαγών που έχει κάνει, δηλαδή πήρε 10, έδωσε 5, άρα έχει 5, και θα σου πει το δίκτυο συνολικά ένας-ένας αν εγώ έχω τα λεφτά. Αυτό είναι αυτό που λέμε στα blockchain το consensus, φυσικά το έχετε ακούσει και πάρα πολύ αυτό. Είναι η συμφωνία του δικτύου για το αν κάποιος χρήστης έχει το balance για να κάνει μια συναλλαγή, έχει τα λεφτά. Και όπως γράφουμε στις σημείες εδώ πέρα στο OPA, στάκα, άμα κάποιος μπορεί να βάλει μερικά μηδενικά στον ίδιο του το λογαριασμό, εφόσον έχει κόπια του βιβλίου, του καθολικού, γίνεται, αλλά επειδή πλέον το καθολικό που έχει, το βιβλίο που έχει, δεν συμφωνεί με όλους τους άλλους στο δίκτυο, τότε ακριβώς τον πετάμε από το δίκτυο γιατί υπάρχει αυτή η συμφωνία. Οπότε σπάει το consensus. Το blockchain, όπως λέμε, είναι ένα αποκεντρωμένο δίκτυο από διαμοιρασμένα καθολικά, από μοιρασμένα βιβλία συναλλαγών, δηλαδή records, καταγραφές των συναλλαγών, που συνεχώς του ζητάς consensus, του ζητάς συμφωνία και αυτή το δίνει. Και μετά ξαναζητάς και μετά το ξαναδίνει. Και όλοι κάνουν συνεχώς αυτό. Όλο αυτό το σύστημα βοηθάει χρήστες στο να κάνουν συναλλαγές πάνω σε αυτό. Είναι ένα σύστημα συναλλαγών. Πάνω σε αυτό το ηλεκτρονικό σύστημα συναλλαγών, συνδιαλλάσσονται φυσικά άνθρωποι. Αλλά τι θα γινόταν αν μπορούσαμε εμείς σαν πληροφορικάροι ή σαν άνθρωποι που ξέρουν από τα τεχνικά μέσα του πράγματος να αυτοματοποιήσουμε λίγο την κατάσταση. Ή να μην έχουμε μόνο ανθρώπους, αλλά να έχουμε προγράμματα που τρέχουν πάνω στο blockchain. Είναι ένα smart contract. Φυσικά, ο όρος smart contract είναι τόσο λαθεμένος κατ' εμέ, αλλά τόσο κακός, που μέχρι και ο δημιουργός του όρου smart contract έχει μετανιώσει για το γεγονός ότι τα έχει ονομάσει smart contract, γιατί παραπέμπουν πολύ αλλού. Δεν είναι συμβόλαια και είναι απλά προγράμματα, είναι απλά scripts, είναι απλά
αυτόματα, οτόματων, σαν να τα θυμάστε από θεωρία υπολογιστών. Είναι αυτόνομα set κανόνων, δηλαδή κώδικα, σκριπτάκια, τα οποία ζουν πάνω στο blockchain και κοντρολάρουν, είναι γραμμένα για να κοντρολάρουν μία συνδιαλλαγή, μία συγκεκριμένη συνδιαλλαγή. Αυτό που το λένε πάρα πολύ θα μπορούσε να είναι ένας αυτόνομος δαίμονας, όπως εννοούμε diamond στην πληροφορική, ή ένα persistent script, ή ένα αυτόματο και ένα enforcer, το οποίο δεν χρειάζεται πίστη. Με την έννοια ότι δεν χρειάζεται να εμπιστευτεί κανένα, γιατί επιδράει πάνω σε ένα σύστημα που δεν έχει πίστη. Τι κώδικα, προγραμματισμένο φυσικά από έναν άνθρωπο και βαλμένο πάνω στο blockchain. Που υπακούει μόνο τους δικούς του κανόνες, μόνο τον εσωτερικό του κώδικα, και αυτή η διαδικασία εκτελεί δηλαδή τους παράγοντες ενός συμβολέου, τα contract clauses, μιας συναλλαγής, αυτόματα όταν κάποια if, κάποια predefined conditions έχουν πληρωθεί. Το μόνο που κάνει είναι να τσεκάρει clauses του, να τσεκάρει αν κάτι είναι τα αν του, αν έχουν γίνει και έχουν πληρωθεί τα αν του, και τότε μόνο κάνει το βήμα και εκτελεί μια συναλλαγή. Χωρίς φυσικά να χρειάζεται την παρέμβαση κάποιου τρίτου μεσάζοντα. Δηλαδή, μετά από το deployment, είναι αυτάρκες, αυτοδύναμο και υπακούει μόνο στον εαυτό του. Οπότε είναι μια αυτοματοποίηση πάνω στο υπάρχον σύστημα των blockchain. Θα τα πούμε και αυτά μετά, αλλά θα ήθελα να σας δώσω μια γεύση από τώρα. Ίσως θα πούμε και στο αυριανό μάθημα αυτά. Οι κυρίως βιομηχανίες οι οποίες αυτή τη στιγμή ασχολούνται με smart contract και όχι μόνο με blockchain, αλλά με smart contract, δηλαδή με αυτοματοποίηση επάνω σε σύστημα blockchain, είναι η βιομηχανία του supply chain management, είναι η εφοδιαστική αλυσίδα της επιχειρήσης, είναι το χρυσό παιδί των smart contract, είναι το decentralized finance, το DeFi, θα το βλέπετε πάρα πολύ αυτό συχνά, το τελευταίο εξάμεινο έχει γίνει ένα τρελό boom με όλο αυτό. Είναι τα digital assets φυσικά και η ηλεκτρονική τραπεζική χρησιμοποιεί smart contracts. Είναι ο τομέας της ενέργειας και των έξυπνων grid, έξυπνων δικτύων. Είναι ο τομέας των IoT συσκευών, Internet of Things, και γενικά τα interactions μεταξύ των δεδομένων, το πώς αυτά λειτουργούν μαζί τους. Όλα αυτά εύκολα αυτοματοποιούνται πάνω σε smart contract, ή τουλάχιστον όχι εύκολα, αλλά πολύ χρήσιμα. Μετά έχουμε τον τομέα του digital identity, της ηλεκτρονικής ταυτοποίησης, η οποία πλέον μελετάται μέσα από smart contract σε αποκεντρωμένο δίκτυο, του healthcare, της υγείας, και της διαχείρισης προσωπικών δεδομένων, του personal data management, να είμαι εγώ ο κύριος των ίδιων των δεδομένων, χωρίς μεσάζοντες, χωρίς καμία Google ανάμεσα, χωρίς κάποιο μεγάλο οργανισμό. Και φυσικά, ο τομέας της ψηφιακής δημοκρατίας και της ψηφιακής διακυβέρνησης είναι τεράστιος πάνω σε smart contract και υπάρχει πάρα πολύ capability για ανάπτυξη πάνω σε αυτό. Φυσικά αυτή η λίστα δεν είναι τελική. Είναι αυτά που εμείς έχουμε αναγνωρίσει απλά σαν μετρήσιμα trends, αυτά που μπορούμε όντως να πούμε σαν επιστήμονες. Και είναι απλά τι δείχνουν τα trends. Φυσικά όλοι εσείς οι συμμετέχοντες είστε encouraged να βρείτε τα δικιά σας use case. Δεν πρέπει να μείνετε μόνο εδώ σε καμία περίπτωση. Τέλος πάντων, πέρα από αυτό το introduction, ας δούμε πώς ένα smart contract, ένα έξυπνο συμβόλαιο στα ελληνικά, πώς λειτουργεί στην πραγματικότητα. Έστω ότι έχουμε γράψει ένα έξυπνο συμβόλαιο, θα δούμε μετά ακριβώς πώς έχουμε γράψει. Είναι ένα έξυπνο συμβόλαιο το οποίο είναι φτιαγμένο για να κοντρολάρει μια συναλλαγή. Κλασική πληροφορική, ο Άλης και ο Μπομπ θέλουν να συνδιαλλαγούν. Έστω ότι πουλάνε ένα σπίτι, το παράδειγμα που χρησιμοποιούμε σε κάθε. Η Άλης θέλει να αγοράσει ένα σπίτι από τον Bob. Οπότε ξεκινάμε με μια κατάσταση όπου ο Άλης έχει τα χρήματα και ο Bob έχει τον ψηφιακό τίτλο κτίσης του σπιτιού. Έχουμε το smart contract, το οποίο το φτιάχνουμε ακριβώς για να κάνει τη συνδιαλλαγή αυτή μεταξύ της Άλης και του Bob. Μην ξεχνάτε, τα smart contract είναι directed solutions, είναι φτιαγμένα ακριβώς για μία συναλλαγή, δεν τα ξαναχρησιμοποιούμε όλη την ώρα. Είναι μικρά σκριπτάκια για μία ακριβώς συναλλαγή ή τουλάχιστον έναν τύπο συναλλαγή. Το κάνουμε deploy, το βάζουμε πάνω στο smart contract, στο blockchain, αφού το γράψουμε, και από τη στιγμή που είναι deploy πάνω στο blockchain, δεν ανήκει σε εμάς. Είναι αυτόνομο πλέον. Και είναι φτιαγμένο για να υπακούει τους κανόνες για τους οποίους τους γράψαμε, αλλά δεν μπορούμε να το ανακαλέσουμε. Πλέον είναι αυτόνομο. Οπότε τι γίνεται. Έρχεται η Alice που έχει τα χρήματα, δίνει τα χρήματα όχι στον Bob, αλλά στο smart contract, στο έξυπνο συμβόλαιό μας. Το έξυπνο συμβόλαιο παίρνει τα χρήματα. Και τσεκάρει ένα τικ στο πρώτο if, ότι έχω τα χρήματα.
Σε δεύτερο χρόνο, και όποτε επιθυμεί ο Bob, ή οι άλλοι αντίστοιχα, ο Bob στέλνει τον τίτλο ηλεκτρονικής κτήσης του διαμερίσματος πάλι στο smart contract. Τη στιγμή που το smart contract αυτόνομο πλέον και χωρίς να κοντρολάρει και τα δύο check marks, δηλαδή έχω τα λεφτά από τον τάδε και έχω τον ψηφιακό τίτλο κτήσης από τον τάδε, κάνει το switch και τα μεταφέρει στους άλλους. Δηλαδή μεταφέρει το σπίτι στην άλλη που το πλήρωσε και μεταφέρει τα χρήματα στον Bob που τα δικαιούται. Σε όλη αυτή τη διαδικασία, φυσικά το smart contract αφήνει και, ας μου επιτραπεί η έκφραση, αυτό που λέμε στην πληροφορική κουτσουλιά, τα bird poop, ότι αφήνει ένα χάς μια συναλλαγή η οποία συνέβη τώρα. Και μάλιστα αυτό το χάς, ότι η συναλλαγή συνέβη τώρα με βάση τα τάδε δεδομένα, τα συγκεκριμένα δεδομένα, δεν πρόκειται να διαγραφτεί ποτέ στο μέλλον. Η όλη λογική του blockchain είναι να διατηρεί ιστορικό συναλλαγών από τότε που ξεκίνησε το blockchain. Και αυτό είναι αδιάρρηκτο. Οπότε θα ξέρουμε πάντα ότι συνέβη αυτή η συναλλαγή. Δεν ξέρω αν με ακούτε ακόμα, Γιώργο, γιατί μου βγάζει μερικά notifications στο Zoom. Όλα καλά? Βλέπω ότι σηκώνεται τα χέρια μερικοί. Αν μπορείτε να το περιμένετε μέχρι το τέλος 45 λεπτού, να κάνουμε τις ερωτήσεις εκεί πέρα. Κάποιοι να βγουν για διάλειμμα, κάποιοι να απαντήσουμε τις ερωτήσεις. Θα ανοίξουμε και τη φόρμα για γραπτές ερωτήσεις. Τώρα, ένα βασικό κομμάτι που είπαμε για τα αυτόνομα smart contracts. Ποιος είναι ο ιδιοκτήτης ενός smart contract? Για να απαντήσουμε αυτήν την ερώτηση, απαντούμε επίσης την ερώτηση ότι γιατί να χρησιμοποιήσεις ένα smart contract. Τα smart contract δεν ανήκουν σε κανένα, κακά τα ψέματα, ούτε καν στον προγραμματιστή ο οποίος τα έφτιαξε. Ανήκουν στο δίκτυο, στην κοινότητα του blockchain. Από τη στιγμή που τα κάνεις deploy, ανήκουν στο ίδιο το δίκτυο. Η αυτονομία και η αποκέντρωση, το decentralization που πραγματοποιείται μέσα από αυτή την έλλειψη ατομικής ιδιοκτησίας ενός smart contract, είναι αυτή που τους επιτρέπει να είναι trustless, να μην βασίζονται στην πίστη μεταξύ ανθρώπων. Το να λειτουργούν χωρίς πίστη, χωρίς είτε καλή είτε κακή πίστη. Και ως εκ τούτου να χρειάζονται κανέναν μεσάζοντα ανάμεσά τους, γιατί δεν ενάγονται στην πίστη από κανέναν, δεν χρησιμοποιούν κανέναν τρίτο. Δεν χρειάζονται κάποιον να εμπιστευτούν, απλά είναι αυτόματα. Και η δυνατότητα να μην χρειάζεται η άλλη να εμπιστευτεί τον Bob ή ο Bob να εμπιστευτεί την άλλη ή αυτοί να εμπιστευτούν το σύστημα, όλο αυτό επιτρέπει σε ένα smart contract, σε ένα συμβόλαιο, σαν αυτόματο, επιτρέπει σε αυτό το είδος προγράμματος να είναι δετερμινιστικό στο πώς εκτελεί τις λειτουργίες του. Ότι ξέρουμε ότι δετερμινιστικά ένα smart contract θα υπακούσει τον κώδικά του και θα κάνει αυτό που είναι φτιαγμένο να κάνει αναλόγως στο περιβάλλον του. Αλλά αυτός ο δετερμινισμός είναι πάρα πολύ χρήσιμος. Ότι κάθε φορά η εκτέλεσή του θα είναι η ίδια και η ίδια και η ίδια πάνω σε ένα σύστημα συναλλαγών που συνήθως δεν έχουμε δετερμινιστικές καταστάσεις και συνήθως χρειαζόμαστε δικηγόρους μετά για να μπλέκουμε καταστάσεις. Τέλος πάντων. Τώρα, πού εκτελείται ένα έξυπνο συμβόλαιο, αυτό που λέμε ένα smart contract, πού εκτελείται? Επειδή λοιπόν το smart contract ανήκει στο blockchain, επίσης εκτελείται πάνω στο blockchain. Με έναν τρόπο διαμοιρασμένο και share. Αυτό που λέμε πάνω στο virtual machine του δικτύου. Τώρα, virtual machine. Γνωστές ορολογίες ελπίζω, αλλά θα την εξηγήσουμε και τελείως. Ότι το δίκτυο έχει ένα virtual machine. Τι εννοούμε? Κάθε κόμβος ο οποίος ισχύει, που επιδράει πάνω στο δίκτυο ενός blockchain, κάθε υπολογιστής που παίρνει μέρος στο δίκτυο ενός blockchain αναφέρεται ως node. Τα smart contract εκτελούνται σε κάθε επιμέρους υπολογιστή ανά τον κόσμο ο οποίος είναι συνδεμένος στο δίκτυο του blockchain. Και τα αποτελέσματα αυτού, αυτό που έχουμε σημειώσει εδώ ως outputs, τα outputs αυτής της συναλλαγής του smart contract, πρέπει αναγκαστικά να κάνουν match, να συμφωνούν με τα αποτελέσματα εκτέλεσης όλων των άλλων κόμβων του δικτύου. Οπότε όλο αυτό πάλι είναι ένας τρόπος να έρχεται το δίκτυο σε consensus, ότι η συναλλαγή του smart contract συμφωνεί με την εκτέλεση του smart contract σε όλους τους άλλους τους ανθρώπους του δικτύου. Δηλαδή, σε ένα δίκτυο, όταν κάνω εκτέλεση ενός smart contract, εκτελείται κυριολεκτικά σε όλους τους άλλους κοντινούς κόμβους. Αυτό μπορεί να σας φαίνεται πολύ χαραμοφάικο. Και όντως, στα πλαίσια αποδοτικότητας είναι πάρα πολύ κακό. Αλλά ο τρόπος αυτός, ενώ δεν καίει πάρα πολύ ρεύμα ή resources, μας αφήνει να έχουμε ασφάλεια και να έχουμε και αυτό που λέμε το redundancy, ότι δεν σπάει εύκολα το σύστημα. Κρατιέται ιστορικό. Σε όλη αυτή τη διαδικασία, ναι, μεν είναι wasteful, αλλά ποτέ κανένας
ποτέ καμία ατομικότητα δεν είναι πλήρως υπεύθυνη για την εκτέλεση ενός smart contract. Είναι όλο διαμερισμένο σε όλα τα στάδια. Έτσι, κάνουμε eliminate την πιθανότητα να έχουμε fraud, να έχουμε απάτη στην εκτέλεση. Γενικά έχουμε απάτες, φυσικά, και έχουμε κανένα σύστημα δεν είναι καθολικά καλό σε κάτι. Πάντα πληρώνεις κάτι και αγοράζεις κάτι, αλλά πρέπει να πληρώσεις κάτι. Εδώ συστήματα blockchain μας αφήνουν ανοιχτούς σε άλλα συστήματα απάτης, σε άλλα είδη απάτης, σε άλλα malicious approach και άλλα security risk. Θα τα μιλήσουμε αυτά σε βάθος καθώς προχωράμε, φυσικά. Αλλά κανένα δεν είναι μια καθολική λύση, έτσι. Δεν προτείνουμε κάποια καθολική λύση. Τώρα, κάπως πρέπει να γράψουμε κώδικα κάποτε για το έξυπνο συμβόλαιό μας. Οπότε πρέπει αυτό να το μεταφράσουμε, τον ανθρώπινο κώδικά μας, να το μεταφράσουμε σε κώδικα, τον οποίο καταλαβαίνει το blockchain. Οπότε, η γλώσσα ενός smart contract, όπως οποιαδήποτε άλλη γλώσσα προγραμματισμού, είναι high level, είναι υψηλού επίπεδου, είναι φτιαγμένη για να διαβάζεται από ανθρώπους. Και κυρίως δεν είναι writable από ανθρώπους. Αλλά αυτό δεν συμφωνεί φυσικά με τη γλώσσα μηχανής που καταλαβαίνει το μηχάνημα ή αυτή τη στιγμή το blockchain. Οπότε τι γίνεται. Το blockchain είναι ένα διανεμημένο σύστημα που δεν πολύ νοιάζεται, όπως και ένα μηχάνημα, αντίστοιχα το δίκτυο, δεν πολύ νοιάζεται για αναγνωσιμότητα του smart contract από τους ανθρώπους και πρέπει να παραμείνει απλό, αλλά πρέπει κυρίως να παραμείνει γραμμικό στους κανόνες που υπακούει. Οπότε δεν γίνεται να υπάρχει μια τεράστια ανομοιογένεια. Πρέπει να υπάρχει μια διακριτικότητα. Οπότε, αν όλα τα smart contract υποτίθεται είναι δημόσια, επειδή το δίκτυο είναι ανοιχτό και πρέπει να παραμείνουν δημόσια, πρέπει να είναι αναγνώσιμα από οποιαδήποτε σημείο μέσα στο δίκτυο, από οποιοδήποτε node, από οποιοδήποτε υπολογιστή, ο οποίος παίρνει μέρος τώρα ή μετά, στο μέλλον, στο παρελθόν, στο δίκτυο. Οπότε πρέπει να αποφύγουμε, ο κώδικας αυτός που γράφουμε πάνω στο blockchain, πρέπει κάπως να αποφευχθεί να είναι και obfuscated ή πολύ ετερογενής, δηλαδή δεν πρέπει... Πρέπει να υπακούει στις ίδιες εντολές και να είναι μέρος των ίδιων εντολών. Για να μπορεί να εκτελείται σε κάθε κόμβο, να μην είναι διαφορετικές γλώσσες, διαφορετικά compiler, οτιδήποτε άλλο. Οπότε, υπάρχει ένα βασικό βήμα στην ζωή κάθε smart contract, στον κύκλο ζωής κάθε smart contract, που πρέπει να μειωθεί, μάλλον να κάνει reduction σε κάτι απλό. Αυτό το λέμε, μεταφέρεται η γλώσσα του smart contract, ο κώδικας του, μεταφέρεται από human readable μορφή. Γίνεται compile σε ένα σύνολο κωδικών, ο οποίος λέγεται opcode, operation code. Είναι εντολές μηχανής, διακριτές εντολές μηχανής, μία-μία, που καταλαβαίνει το blockchain. Αυτό σημαίνει ότι κάθε smart contract περνάει μέσα από ένα στάδιο εξομάλυνσης, ένα flattening step, ενός είδους φιλτράρισμα, που μεταφράζει την ανθρώπινη γλώσσα του προγραμματιστή σε ένα συγκεκριμένο set από μαθηματικές, όχι μάλλον μαθηματικές εξισώσεις, αλλά σε ένα συγκεκριμένο set από εντολές μηχανής. Φυσικά, όσο πιο μεγάλο το smart contract, τόσο μεγαλύτερο και το σύνολο που θα βγει σαν αποτέλεσμα, αλλά είναι συγκεκριμένες εντολές, απλά όλα είναι υποσύνολα. Και όσο προχωράμε, να ξέρετε ότι όσο παίρνετε μέρος στον κόσμο των blockchains, να ξέρετε ότι τα opcodes και τα bytecode είναι το ίδιο πράγμα. Μπορεί να τα δείτε κάποιοι να τα αναφέρουν ως bytecode, άλλοι σαν opcodes. Είναι δύο πλευρές του ίδιου νομίσματος, είναι το ίδιο πράγμα. Τι ακριβώς εννοούμε όταν λέμε opcodes? Το πούμε αυτό. Το πρώτο κουτάκι που βλέπετε είναι ένα πολύ απλό smart contract, ο Θεός να το κάνει. Valid βέβαια, αλλά πάρα πολύ απλό, σε ψευδογλώσσα. Όπως το γράφει ένας άνθρωπος, με τα κομμεντάκια του, με τις λειτουργίες του, με τα if, με τα else του και τα πράγματά του. Όλο αυτό, κατά τη διαδικασία του compilation, πρέπει να κάνει reduction, να μειωθεί σε κάτι flat. Οπότε, όλο αυτό γίνεται μείωση, γίνεται flattening, γίνεται πίτα, σε ένα συγκεκριμένο set hexadecimal χαρακτήρων, οι οποίες είναι το κάτω που βλέπετε, το bytecode, είναι η ίδια μορφή αυτή, το bytecode. Άμα το κάνουμε step back, θα μας δώσει το ίδιο το smart contract. Ή αντίστοιχα, το σύνολο των opcodes που βλέπουμε κάτω, δηλαδή push 1 byte 80, άμα δείτε, είναι η εντολή push 1 είναι η 0x60 και μετά του δίνεις το 0,80. Οπότε αυτές οι μορφές είναι αλληλοεξαρτώμενες. Ή μάλλον η μία μπορεί να δώσει την άλλη και να μεταφράζονται η μία στην άλλη. Πάντως γίνεται ένα flattening step, όπου η ανθρώπινη γλώσσα
μεταβιβάζεται σε hexadecimal χαρακτήρες, σύνολο εντολών μία κάτω από την άλλη, άμα θέλουμε να την εκφράσουμε σε όπλους. Όλο αυτό για να μας καταλάβει το blockchain, για να μην έχουμε ανθρώπινη γλώσσα πάνω στο blockchain, να παραμείνουν τα πράγματα γρήγορα και απλά. Τώρα, έχουμε γράψει το smart contract μας, το έχουμε κάνει compile και έχει πάρει αυτή τη μορφή, είτε hexadecimal, είτε ένα σύνολο από opcodes που πουσάρει και δίνει πράγματα. Έχουμε πάρει δηλαδή την καθαρή μορφή που θα πετάξουμε πάνω στο blockchain. Πρέπει να το κάνουμε deploy. Τα smart contract όλα ζουν σε μια διεύθυνση, αυτό που λέμε ένα address. Όπως και οι χρήστες σε ένα blockchain, τα wallet τους, τα πορτοφόλια τους είναι ένα address. Το ίδιο και τα smart contract. Πρέπει να δώσουμε μια νέα διεύθυνση στο smart contract μέσα από το deployment, με το να κάνεις deploy το smart contract. Οπότε γεμίζουμε μια συναλλαγή πάνω στο blockchain με τον κώδικα του έξυπνου συμβολέου μας και το κάνουμε απλά, το πετάμε απλά πάνω στο blockchain, πληρώνοντας φυσικά και το κόστος της συναλλαγής, το οποίο είναι πιο μεγάλο όταν κάνουμε deploy. Οπότε με αυτόν τον τρόπο απλά παίρνουμε μια συναλλαγή, τη χτίζουμε, κανονική συναλλαγή που θα ήταν η συναλλαγή του να δώσω 5 ευρώ στο Γιώργο. Αυτή ενός είδους συναλλαγή τη λέμε deployment transaction, και απλά δεν δίνω 5 ευρώ στο Γιώργο, μάλλον δεν δίνω τίποτα σε κανένα, τη γεμίζω με τον κώδικα του smart contract, την πληρώνω για να έχει αρκετά λεφτά για να ανεβεί πάνω στο blockchain και τότε την πετάω πάνω και θεωρούμε ότι το smart contract πλέον είναι ενεργοποιημένο πάνω στο blockchain. Έχει κάνει deploy. Οπότε βλέπουμε εδώ πέρα ότι contract deployed σε συγκεκριμένο address. Πλέον ο κώδικας μας, το σκρυπτάκι μας, ζει πάνω στο blockchain και μπορεί να χρησιμοποιηθεί από οποιοδήποτε. Είναι public. Η ερώτηση που είναι εδώ πέρα, θέλουμε, μας νοιάζει άμα είναι χρησιμοποιήσιμο από τον οποιονδήποτε. Εγώ θα λέγω ότι σε public network θα σας πρότεινα ότι δεν μας νοιάζει και πάρα πολύ, γιατί ένα smart contract έχει χτιστεί για να είναι χρήσιμο σε μια συγκεκριμένη συναλλαγή μεταξύ εμού και εσάς. Το να μπει κάποιος να χρησιμοποιήσει ένα σύστημα το οποίο θα το πληρώσει για να σου δώσει πίσω ένα σπίτι, αν δεν έχω ούτε σπίτι, άμα δεν έχω ούτε τα χρήματα, δεν υπάρχει λόγος να το χρησιμοποιήσω. Οπότε το security σε αυτή την κατάσταση και αυτό που δεν θα πρέπει να μας τρομάζει για το publicity των smart contract μας είναι το γεγονός ότι είναι χρήσιμα, γιατί είναι ακριβώς γραμμένα μόνο για μας. Οπότε είναι χρήσιμα μόνο για μας. Είναι έτσι, specialized solutions. Οπότε γιατί να χρειαστεί κάποιος άλλος να το χρησιμοποιήσει, και ας είναι και public και δεν μας ενδιαφέρει. Τώρα, για να κατανοήσουμε το virtual machine που είναι το μέρος που εκτελούνται πλέον τα deployed smart contract. Πολύ απλά και χωρίς να κολλησιεργούμε εδώ πέρα, το virtual machine είναι εκεί που εκτελούνται τα smart contract πάνω στο blockchain. Ένα μέρος, κάθε υπολογιστή ο οποίος παίρνει μέρος πάνω σε ένα blockchain τρέχει ένα μικρό virtual machine. Κάθε επιμέρους υπολογιστής θα τρέξει τα smart contract των γειτόνων του στο δίκτυο. Οπότε για παράδειγμα ας φέρουμε το Ethereum. Κάθε υπολογιστής, κάθε node του δικτύου έχει δικιά του κόπια, τρέχει τη δικιά του κόπια του Ethereum Virtual Machine, αυτό που λέμε το EVMe, και είναι ένα instance, είναι ένα sandbox στο οποίο τρέχουν μόνο smart contract του δικτύου. Και είναι ξεχωριστό φυσικά από το Ethereum Virtual Machine των υπόλοιπων παικτών του δικτύου. Οπότε είναι κάθε individual έχει και το δικό του sandbox. Τα smart contracts του δικτύου εκτελούνται σε κάθε node του Ethereum. Και μετά όταν τα αποτελέσματα είναι έτοιμα, ματσάρονται μεταξύ όλων των αποτελεσμάτων όλων των υπόλοιπων μερών του δικτύου. Οπότε όταν συμφωνούν όλα, μπορούμε να πούμε ότι ένα smart contract execution έχει τελειώσει, είναι valid και είναι έτοιμο. Και η όλη έννοια του Ethereum Virtual Machine είναι απαραίτητη στο πρωτόκολλο του Ethereum. Γιατί? Γιατί επιτρέπει σε οποιονδήποτε να εκτελέσει κώδικα σε ένα οικοσύστημα που λειτουργεί δίχως πίστη. Στην οποία βέβαια το αποτέλεσμα της εκτέλεσης μπορεί να διασταυρωθεί από πολλούς και να είναι και ταυτόχρονα δετερμινιστικό. Δηλαδή αυτή τη στιγμή έχουμε χτίσει, το Ethereum μάλλον, όχι εμείς, έχει χτίσει ένα δίκτυο το οποίο δίνει πανπλανητική πρόσβαση σε ένα υπολογιστικό σύστημα, αρκεί να έχεις λίγα λεφτά να το πληρώσεις. Και ο δετερμινισμός φυσικά σημειώνουμε ότι είναι πολύ σημαντικό σε πληροφοριακά συστήματα, το όσες φορές τρέξεις ένα σύστημα να βγάλει ακριβώς τα ίδια αποτέλεσματα. Αλλά με έναν αποκεντρωμένο τρόπο. Ωραία. Τώρα, πολύ απλά να μιλήσουμε λίγο για ορολογία πραγμάτων που θα συναντούμε και πιο μετά στα πιο τεχνικά μαθήματα. Είναι κάποιες ορολογίες που σίγουρα θα έχετε συναντήσει και εσείς όσο ενεπλέκεστε με τον κόσμο των blockchain. Μιλάμε για το stack του virtual machine, για memory, για storage και για Turing completeness μιας γλώσσας προγραμματισμού σε blockchain.
Θα ήθελα μόνο να τα ξεκαθαρίσουμε αυτά, γιατί πλέον έχουν καταντήσει πολύ μαρκετίστικοι όροι. Και άνθρωποι προσπαθούν να πείσουν άλλους ανθρώπους χρησιμοποιώντας αυτούς τους όρους χωρίς ιδιαίτερη σημασία. Τώρα, όταν λέμε ότι τα smart contract, όταν μιλάμε για smart contract και virtual machines πάνω σε blockchain, το stack του virtual machine, καταλαβαίνετε αυτή που έχετε και τη βασική γνώση πληροφορικής, μιλάει απλά για την εσωτερική δομή δεδομένων που χρησιμοποιεί το ίδιο το virtual machine. First in, last out. Συγγνώμη, first in, first out. Έκανα και το λάθος. Απλά έχει ένα stack, ένα memory storage, το οποίο είναι σε μορφή stack. Και αυτό δίνεται δεξιά-αριστερά, ότι αυτό έχει stack και αυτό έχει καλύτερο stack, ανούσιο. Φυσικά όμως το virtual machine, πέρα από τη δομή δεδομένων, το stack που είναι τα to-do του, τα to be executed, τη λίστα της προτεραιότητας που πρέπει να κάνει εκτέλεση έξυπνων συμβολέων, χρειάζεται κάποιο είδους φυσικά memory, όπως οποιοδήποτε αυτόματο, για να κατά την εκτέλεση των έξυπνων συμβολέων αυτών. Μόνο για το storage των τοπικών μεταβλητών, για να κάνει return values, χρειάζεται κάποιο memory. Αυτή φυσικά η μνήμη, το memory αυτό του virtual machine πάνω σε ένα blockchain, ειδικά το Ethereum, θεωρείται volatile, έτσι. Γιατί κάθε φορά που τελειώνει το execution του smart contract, σβήνεται και η μνήμη. Οπότε αυτό μιλάμε όταν λέμε για το virtual machine memory ή το memory του smart contract. Και φυσικά όμως, καταλαβαίνετε ότι ένα δετερμινιστικό αυτόματο, όπως είναι ένα smart contract, πρέπει να έχει και κάποιο είδους storage, κάποιο persistent storage, όχι μόνο memory. Πολύ απλά, αυτό επίσης λέγεται ότι το smart contract είναι στη διαδικασία storing state, το να είναι stateful, απλά να σώζει πράγματα persistently, να μπορεί να τα ξαναχρησιμοποιήσει ανά τις εκτελέσεις του. Φυσικά δεν θα ήθελες ποτέ να ξεχάσεις αν ένας χρήστης έχει κάνει παλιά πληρωμή και να τον αναγκάσει να την ξανακάνει τώρα. Μην ξεχνάτε, τα smart contract είναι ως επιτοπλίστων χρηματικά συστήματα. Οπότε χρειάζεται κάποιο είδους persistent storage, μνήμη. Οπότε, γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο, το virtual machine διατηρεί ένα μικρό κομματάκι persistent storage για κάθε ένα smart contract το οποίο έχει εκτελεστεί πάνω της. Και φυσικά, μην αφήνοντας κάθε smart contract να κοιτάξει το storage του αλλού. Οπότε, όταν μιλάμε για το storage του virtual machine ή για το state του virtual machine ή επιμέρους το storage του smart contract ή το state του smart contract, απλά μιλάμε για το persistent storage κομμάτι το οποίο αναγάγεται σε κάθε smart contract. Ο μικρός του σκληρός δίσκος, ο εικονικός του σκληρός δίσκος. Τίποτα παραπάνω, τίποτα πιο μαρκετίστικο σε σχέση με συγκριτικά μεταξύ συστημάτων smart contract. Τώρα, ένα μεγάλο επίσης θέμα, όσο μιλάμε για τα συστήματα blockchain και ιδιαίτερα τις γλώσσες προγραμματισμού σε smart contract. Πάρα πολλοί όροι που θα βλέπετε δεξιά-αριστερά να αναφέρονται είναι ότι αυτή η γλώσσα προγραμματισμού σε smart contract είναι Turing complete, ενώ αυτή δεν είναι Turing complete. Όλο αυτό, και χαίρομαι επιτέλους που οι συμμετέχοντες στο workshop έχουν και κάποια τεχνολογική κατάρτιση επί του θέματος, είναι η θεωρία υπολογισμού. Και πέρα από αυτό, δηλαδή, χωρίς να γίνουμε πάρα πολύ τεχνικοί, το να λέμε ότι μια γλώσσα προγραμματισμού smart contract είναι Turing complete ή Turing equivalent, ή το virtual machine, ας πούμε, είναι Turing complete, το χρησιμοποιούν απλά για να δείξουν ότι μία γλώσσα προγραμματισμού είναι αρκετά complex και αρκετά δυνατή, ώστε να μπορεί να κάνει represent οποιοδήποτε υπολογιστικό πρόβλημα μέσα σε αυτή τη γλώσσα. Η γλώσσα, πολύ, πολύ σύντομα, οι ίδιοι οι κανόνες της γλώσσας και η σεμαντική της γλώσσας, οι γλωσσικοί κανόνες της γλώσσας, είναι αρκετά δυνατοί για να αφήσουν τον προγραμματιστή να κάνει ό,τι θέλει, να κάνει τέλος πάντων πολλά πράγματα από αυτά που θέλει μέσα στην γλώσσα. Να τα κάνει convey όλα αυτά, το πρόβλημά του. Οποιοδήποτε υπολογιστικό πρόβλημα. Είναι αυτό που λέμε ότι δίνουμε στον προγραμματιστή μέσα από μια γλώσσα Turing complete πάνω σε smart contract, δίνεται στον προγραμματιστή αρκετό creative freedom, αρκετή ελευθερία της έκφρασης, για να κάνει τη δουλειά του και να εκφράσει οποιοδήποτε πρόβλημα μπορεί να έχει μέσα σε μια γλώσσα smart contract. Εμάς, σαν πληροφορικούς, πέρα από αυτά που λένε σε πάρα πολλά άρθρα συγκρίνοντας γλώσσες, μας λέει τίποτα το Turing completeness? Όχι, γιατί τεχνικά και το Microsoft Excel είναι Turing complete, θεωρητικά. Το Bitcoin, ας πούμε, μπορείς να γράψεις script πάνω στο Bitcoin, αλλά δεν είναι Turing complete. Μας ενδιαφέρει. Δεν είναι ανάγκη όλα να είναι Turing complete. Αρκεί να σου δίνει αρκετό creative freedom και να έχει αρκετά ισχυρή σημαντική για να κάνεις τη δουλειά που θέλεις να κάνεις. Αλλά ας μην το χρησιμοποιούμε με τον πιο έτσι μαρκετίστικο όρο. Τώρα,
ένα τεράστιο κομμάτι του προγραμματισμού σε smart contract, και ιδιαίτερα επειδή είμαστε πάνω σε blockchains, πρέπει ένα smart contract να είμαστε σε θέση να δούμε ανά πάσα στιγμή τον πηγείο του κώδικα. Μην ξεχνάτε, βρισκόμαστε σε ένα public blockchain. Οπότε, όσο ένα smart contract είναι deployed πάνω σε ένα public network of computers, είναι και διάφορο. Μπορώ να διαβάσω ένα smart contract αλλού πριν το υπογράψω, πριν το χρησιμοποιήσω, σκεφτείτε. Πριν δώσω χρήματα σε αυτό, πριν μεταφέρω assets σε αυτό. Ή πριν καλέσω μία από τις ρουτίνες του, μία από τα functions του. Μπορώ να το διαβάσω αν δεν έχω τίποτα κοινό με αυτούς που συνδιαλέγονται με αυτό το smart contract, αν είναι τελείως άσχετοι με εμένα. Ή μπορώ να το διαβάσω επειδή απλά είμαι περίεργος ή θέλω να μάθω κάτι από αυτό. Φυσικά και μπορώ. Είναι απλά θέμα, είναι απλά η διαδικασία του να αντιστρέψεις το deployment που είπαμε πριν. Αυτό το flattening step, του να πηγαίνουμε από human readable γλώσσα, από ανθρώπινη γλώσσα, σε γλώσσα μηχανής, γλώσσα blockchain, θα την αναφέρω ως γλώσσα μηχανής, απλά αντιστρέψεις αυτή τη διαδικασία για να ξαναγυρίσεις πίσω σε ανθρώπινους κανόνες, δηλαδή να περάσεις από bytecode ή από opcode, να περάσεις απλά σε human readable language. Είναι χρήσιμο αυτό? Καθόλου. Καταλαβαίνετε ότι όταν περνάμε από human readable language και περνάμε σε μια flattened γλώσσα μηχανής, χάνουμε και οποιοδήποτε στοιχείο ανθρώπινης παρέμβασης ή εξανθρωπισμού της γλώσσας. Οπότε καταλαβαίνετε ότι όταν γυρίσουμε από το machine language πίσω στο ανθρώπινο, ούτε comments θα έχουν μείνει, ούτε ονόματα μεταβλητών μείνει, συγγνώμη. Αλλά τίποτα. Όλα τα εξανθρωπισμένα στοιχεία έχουν φύγει. Ας πούμε ένα όνομα function, το οποίο είναι το withdraw funds, ας πούμε, που καταλαβαίνεις ακριβώς τι κάνει, ότι είναι ένα function smart contract για να αντλήσεις funds, πλέον γίνεται απλά function, γιατί έχει εξανθρωπιστεί. Οπότε πώς διαβάζουμε το source code ενός smart contract, ενώ πρέπει να το κάνουμε πριν υπογράψουμε οτιδήποτε πάνω σε smart contract, πριν χρησιμοποιήσουμε οτιδήποτε smart contract. Σε πρακτικά, πολύ πρακτικά, για να δεις τον κώδικα του smart contract πριν το χρησιμοποιήσεις, πριν πάρεις μέρος σε αυτό, πρέπει να έρθεις σε επαφή με τους προγραμματιστές του. Για να σου δώσουν την human version του κώδικα. Δεν θα έπρεπε να υπάρχει ιδιαίτερα πάρα πολύ πρόβλημα σε αυτό, γιατί έτσι κι αλλιώς, επειδή όλα αυτά τα συστήματα smart contract γνωρίζουν οι προγραμματιστές τους ότι θα μπουν σε public συστήματα ως επιτοπλίστων, το πρώτο πράγμα που κάνεις είναι φυσικά πριν το κάνεις deploy στο blockchain να το ανεβάσεις σε κάποιο GitLab, GitHub, οποιοδήποτε Git repository έχεις εσύ. Οπότε όλα αυτά τα public συστήματα είναι pre-published από τους ίδιους προγραμματιστές, από τα ίδια τα development teams. Γιατί ξέρουν ακριβώς ότι αυτά θα χρησιμοποιηθούν publicly. Και μετά, αφού έχεις αυτό τον κώδικα, το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να κάνεις το confirm μόνο σου άμα θέλεις. Είναι σαν τα hashcodes, σαν τα MD5 signatures από files που κατεβάζεται ανά το ίντερνετ. Απλά παίρνεις τον κώδικα, τον κάνεις compile μόνο σου σε ένα second, είναι μικρά scripts αυτά συνήθως, και βλέπεις αν το αποτέλεσμα σε bytecode είναι το ίδιο με αυτό που είναι ήδη πάνω στο blockchain. Αν είναι το ίδιο, σημαίνει ότι διαβάζεις τον ίδιο κώδικα. Τα smart contract, θέλω να σας πω ότι όπως και με τα παραδοσιακά συμβόλαια, είναι πολύ σημαντικό να διαβάζεις πριν τα χρησιμοποιήσεις. Όπως ακριβώς ένα παραδοσιακό συμβόλαιο, το διαβάζεις πριν βάλεις την τσίφρα σου. Σε ένα τεχνολογικό script, όπως είναι τα smart contract, πρέπει να το διαβάζεις, να ξέρεις τι κάνει, για να μην βρεθείς προεκπλήξεως πριν το χρησιμοποιήσεις. Έτσι κι αλλιώς ανοιχτά είναι. Είναι security risk, λοιπόν, μπορούμε να πούμε ότι είναι security risk, ότι μπορούμε να διαβάζουμε όλα τα smart contract ολονών ανοιχτά. Το storage, η αποθήκη, ο σκληρός δίσκος κάθε smart contract, δεν μπορεί να γίνει modified από κανέναν πέρα από το ίδιο smart contract. Οπότε εκεί ίσως είμαστε ασφαλείς. Αλλά ο καθένας μπορεί να διαβάζει το storage. Οι κανόνες του smart contract, ο κώδικας του, το πώς θα κάνει μια διαδικασία, είναι πλήρως ανοιχτές και πλήρως visible από οποιοδήποτε σημείο στο δίκτυο. Είναι πρόβλημα αυτό? Μάλιστα, έχω να σε ρωτήσω γιατί να είναι πρόβλημα, αν το ίδιο το smart contract παίρνει αξία και μάλλον είναι φτιαγμένο για να είναι publicly available προς τον οποιοδήποτε. Είναι φτιαγμένο για να χρησιμοποιείται από public χρήστες στο δίκτυο εξ αρχής. Αν το smart contract έχει φτιαχτεί σαν αυτόνομο πρόγραμμα, σαν αυτόματο, σαν δετερμινιστικό αυτόματο, έχει φτιαχτεί για να είναι χρήσιμο σε μια συγκεκριμένη procedure, σε μια συγκεκριμένη διαδικασία μεταξύ ανθρώπων, το να προσπαθήσω εγώ να το χρησιμοποιήσω για κάτι άλλο, επειδή αυτό δεν μπορεί να αλλάξει τον εαυτό του, εγώ απλά χαραμάω τον χρόνο και τα χρήματά μου. Δηλαδή μου είναι άχρηστο.
Το μόνο που μας ανοίγει βέβαια είναι τι γίνεται αν προσπαθεί κάποιος να εκμεταλλευτεί και να επιτεθεί στο smart contract μου, εκμεταλλευόμενος ίσως μια αστοχία του κώδικά μου. Θα μιλήσουμε και γι' αυτό. Έπειτα. Πέρα από αυτό, μια, έτσι, πολύ γρήγορα θα κάνω και θα τα περάσω τα περισσότερα από αυτά πάρα πολύ γρήγορα. Μια πολύ γρήγορη συζήτηση για ορολογία, συγγνώμη, όχι τερμινολογία, για ορολογία που θα χρησιμοποιούμε σε όλο το μήκος αυτών των μαθημάτων. Το πρώτο βασικό πρέπει να ξέρετε σε ένα blockchain δίκτυο και σε ένα smart contract φυσικά είναι το address. Address τα έχουμε παντού. Διευθύνσεις. Τι είναι οι διευθύνσεις? Οι διευθύνσεις είναι το βασικό representation ενός ανθρώπου, ενός χρήστη, ενός το ίδιο το blockchain. Ένα hexadecimal string, συνήθως 64 byte ή 32, ανάλογα το δίκτυο στο οποίο βρισκόμαστε, το οποίο είναι μια διεύθυνση και αυτό είναι εσείς, είμαι εγώ, είναι ο Γιώργος ή είναι ένα smart contract. Όλα λειτουργούν μέσα από μέσα από addresses. Προγραμματιστικά, έτσι να τα αναφέρουμε, υπάρχει τρόπος να καταλάβεις αν ένα address είναι smart contract αυτόνομο ή αν είναι άνθρωπος, αν είναι δηλαδή αυτόματο ή αν είναι άνθρωπος πραγματικός. Καταλαβαίνεις επειδή έχει ένα code field, άμα είναι γεμάτο με κώδικα, σημαίνει ότι είναι smart contract. Ο άνθρωπος δεν έχει κώδικα στο συγκεκριμένο field. Μία άλλη ορολογία που θα χρησιμοποιούμε πάρα πολύ συχνά σε αυτά τα μαθήματα είναι οι υπογραφές, signatures. Σε όλα τα hashing συστήματα, σε όλα τα security συστήματα, σίγουρα έχετε συναντήσει υπογραφές. Ένα smart contract που είναι βασισμένο σε δομές hash, μάλιστα είναι βασισμένο σε υπογραφές. Οι υπογραφές είναι ένα concept το οποίο θα συναντάμε συνεχώς. Στο context των smart contract, οι υπογραφές ή τα transaction που φέρουν υπογραφές, οι συναλλαγές που είναι υπογεγραμμένες, χρησιμοποιούνται για access control. Δηλαδή θα ήθελα ένα function του συμβολέου μου, του προγράμματός μου τέλος πάντων πάνω στο blockchain, να εκτελείται μόνο από ένα συγκεκριμένο χρήστη, ας πούμε τον εαυτό μου. Αυτό πραγματοποιείται από το να γράφουμε μέσα στον ίδιο το κώδικα του συμβολέου, να κάνουμε hard code, ότι θέλω τη συγκεκριμένη υπογραφή, του συγκεκριμένου address, γιατί ο άνθρωπος είναι address πάνω στο blockchain. Για παράδειγμα, ένα smart contract θα μπορεί να αυτοκτονήσει, αυτό που λέμε suicide σε smart contract, να σκοτώσει τον εαυτό του και να πάψει να λειτουργεί, μόνο αν του πει ο original deployer, ξέρω εγώ, ότι το έκανες αυτό. Να το κάνεις αυτό. Μόνο όταν του ζητήσει ο original deployer να το κάνεις αυτό. Τσεκάρει το smart contract, έχω υπογραφή από τον original deployer, που είναι hard-coded. Όχι, το αγνώ. Ή για παράδειγμα, ένα smart contract το οποίο εκτελεί ένα δάνειο μεταξύ δύο ανθρώπων, θα μπορούσε να ζητάει ότι το release collateral, που είναι η εγγύηση του δανείου, να ξαναδώσει πίσω την εγγύηση στον δανειολήπτη, θα μπορούσε να καλεστεί μόνο από τη διεύθυνση η οποία θεωρείται ο τραπεζίτης, δηλαδή αυτός που έδωσε το κεφάλαιο. Access control. Τα signatures είναι access control. Και πριν μπω στα υπόλοιπα, το cryptographic proof είναι το μόνο άλλο ορολογίας που θα σας αναφέρω. Είναι το μόνο, είναι κάτι που θα συναντάμε, είναι undeniable πώς το λένε, accurate, αυτό που λένε εύστοχο proof, απόδειξη, ότι κάτι συνέβη κάποτε συγκεκριμένα πάνω στο blockchain. Cryptographic proof ότι συνέβη μια συναλλαγή μεταξύ αυτών κάποτε πάνω στο blockchain. Χρησιμοποιείται με τον ίδιο τρόπο σαν το normal cryptographic proof σε άλλα distributed systems, διανεμημένα συστήματα, μεταξύ χρηστών πάνω στο ίδιο το blockchain. Και γιατί ακριβώς τα smart contract, ενώ είναι αυτόνομα, επιδρούν στα ίδια δεδομένα όπως οι άνθρωποι πάνω στο blockchain. Δηλαδή είναι χρήστες των ίδιων δεδομένων πάνω στο blockchain. Οπότε αφήνουν και τα ίδια, τις ίδιες κουτσουλιές, συγγνώμη που αναφέραμε πριν, τα ίδια bird poop, ότι κάνανε πράγματα πάνω στο blockchain όπως οι ίδιοι οι άνθρωποι κάνανε συνδιαλλαγές πάνω στο blockchain. Και ένα transaction, ένα smart contract transaction, το οποίο έχει κάνει confirm πάνω στο blockchain, επειδή έχει εκτελεστεί και έχει συμφωνήσει, περιέχει future resistant details, λεπτομέρειες οι οποίες έχουν αντοχή στο μέλλον, σχετικά με το τι έκανε, πότε το έκανε, τι κανόνες ακολούθησε για να έρθει σε αυτή την... και πώς έμοιαζε το internal storage του όταν πήρε αυτή την απόφαση. Οπότε, το να ψάξεις ένα transaction hash, το ιστορικό ενός transaction, ενός smart contract πάνω στο blockchain, πάντα, τώρα και για πάντα, θα δίνει το αποτέλεσμα το πώς έφτασε σε αυτή την απόφαση, και τώρα
αλλά και αυτό που λέμε υπολογιστικά για πάντα, δηλαδή για όσο υπάρχει το δίκτυο. Που το δίκτυο θα υπάρχει εφόσον υπάρχει έστω και ένας υπολογιστής να το τρέχει. Οπότε, πάνω σε blockchain και μέσα από smart contract φτάνουμε όσο πιο κοντά γίνεται σε αυτό το computational forever, σε αυτό το digital permanence, την μονιμότητα των δεδομένων. Γιατί πάντα γράφει proof σε οτιδήποτε και αν έκαναν. Και όσο προχωράει το δίκτυο, χτίζει πάνω και πάνω και πάνω σε αυτά τα cryptographic proof και αυτά δεν πρόκειται να αναιρεθούν ποτέ, αλλιώς αναιρείται το όλο δίκτυο. Όσο πιο παλιά είναι, τόσο πιο ισχυρά είναι κιόλας. Credentials claims θα τα γνωρίσουμε, συγγνώμη γι' αυτό, είναι πολύ special ορολογία. Arbitrators επίσης είναι οι δικαστές μέσα σε smart contract. Το υλικό αυτό θα σας δοθεί πλήρως, είναι τελείως ανοιχτό, θα τα δώσουμε στο τέλος του μαθήματος, αν κάποιος θέλει να το μελετήσει, μην αγχώνεστε γι' αυτό. Τώρα γιατί είμαστε ήδη σε 42 λεπτά. Ένα βασικό είναι να μιλήσουμε για καλές πρακτικές, καθώς μιλάμε για smart contract. Ένα smart contract, σαν αυτόματο, σαν script, πάνω στο blockchain, ποτέ δεν πρέπει να χρησιμοποιηθεί σαν παραδοσιακό πρόγραμμα υπολογιστή. Γιατί αυτό? Λέμε γενικά ότι χρειάζεται μια αλλαγή νου, ένα mental shift, που απαιτείται όταν μεταπηδάμε από κλασικά συστήματα υπολογιστών, παραδοσιακά, σε peer-to-peer συστήματα. Και δύο φορές αυτό, όταν πηγαίνουμε από κλασικά συστήματα σε καινούργια peer-to-peer συστήματα που είναι τα smart contract πάνω σε blockchain. Γενικά, φυσικά, η κλασική γνώση των διανεμημένων συστημάτων, των distributed systems, ισχύει. Έτσι. Ποτέ δεν πρόκειται να φύγουμε από την επιστήμη μας, ποτέ δεν πρόκειται να ισχύει κάτι διαφορετικό από τα μαθηματικά μας. Οι ίδιες αρχές που διέπουν τα διανεμημένα συστήματα ισχύουν και εδώ. Απλά υπάρχουν μερικά λίγο διαφορετικά πραγματούδια στο security κυρίως και στο performance με ανοιχτά distributed system και όχι κλειστά, που είναι πάντα ανοιχτά σε επιθέσεις, είναι πάντα ανοιχτά σε attackers. Συγκεκριμένα για παράδειγμα, ποια είναι αυτή η αλλαγή που πρέπει να κάνουμε? Θα σας πω εγώ σαν Δημήτρης ότι πρέπει να αποφεύγουμε το number crunching όταν μιλάμε για προγράμματα smart contract. Θα μου πείτε, γιατί να γίνει αυτό? Δηλαδή παραδοσιακά τα προγράμματα πολύ καλά στο να κάνουν number crunch. Γιατί να αποφύγουμε αυτό στα smart contract? Λοιπόν, ακριβώς στα smart contracts, κάθε συναλλαγή και όσο πιο μεγάλη συναλλαγή, κάθε υπολογισμός που γίνεται πάνω στο δίκτυο του blockchain πρέπει να πληρωθεί. Οπότε τα σύνθετα πράγματα εύκολα γίνονται και πάρα πολύ ακριβά, καθώς διωγγώνεται το edit cost. Αυτό που πρέπει να ρωτήσετε τους εαυτούς σας όταν χτίσετε ένα σύστημα smart contract, και θέλω να δώσετε προσοχή εδώ, είναι ανάγκη να κάνετε calculate πράγματα πάνω στο ίδιο το blockchain? Γιατί να μην έχετε ένα supporting system, ένα παραδοσιακό σύστημα, ένα σερβεράκι, το οποίο θα υπολογίσει πράγματα εκτός του blockchain πριν χρησιμοποιήσει το functionality του smart contract πάνω στο blockchain? Οτιδήποτε είναι πάνω σε blockchain το πληρώνουμε. Επίσης, πρέπει να αποφεύγεις να κάνεις modify το storage του smart contract. Να αποφεύγεις να παίζεις με τη μνήμη του, με το σκληρό του, με τα δεδομένα που έχει καταγραμμένα, με το state. Χάζω αυτό, γιατί ένα input, ένα output, πόσο μπορεί να κοστίσει, ας πούμε, σε ένα υπολογιστικό σύστημα? Ναι, κοστίζουν παραπάνω από ό,τι συνήθως το να μιλάς με το να επεξεργάζεσαι, αλλά inputs και outputs είναι βασικό πράγμα σε κάθε development process. Εδώ πέρα τα αποφεύγουμε. Το storage είναι το ακριβώς αντίθετο. Δεν είναι πλέον φθηνό, είναι πανάκριβο το storage πάνω στο πάνω στο blockchain, γιατί το πληρώνεις με το byte. Οπότε, πρέπει να παίζουμε και να κάνουμε design τα οποία παίζουν με ήδη υπάρχοντα δεδομένα. Πρέπει να κάνουμε minimization σε τι πετάμε πάνω στο blockchain, γιατί το πληρώνουμε. Και πρέπει να παίζουμε πράγματα που είναι ήδη πάνω και να αποφεύγουμε συνεχώς inputs, outputs, inputs, outputs. Τα πληρώνουμε αυτά. Σε αυτό το συγκεκριμένο σημείο, ό,τι σχεδιασμός έχετε μάθει από καθηγητές σας για measure twice, cut once, είναι δύο φορές πιο σημαντικό σε smart contract. Οπότε measure four times, cut two times. Κάπως έτσι τέλος πάντων. Επίσης είναι πολύ βασικό να αποφεύγουμε να κάνουμε store βάσει του προηγουμένου, να αποθηκεύουμε claims των χρηστών, τα οποία θα μπορούσαν να είναι λίγο καυτές πατάτες στο μέλλον. Δηλαδή, μην ξεχνάτε ότι κάθε συναλλαγή πάνω στο blockchain κρατάει permanent record. Δεν μπορείς να το αναιρέσεις ποτέ. Τι θα γινόταν αν εσείς σώζατε τον αριθμό ταυτότητας ή το πλήρες όνομα ενός ανθρώπου πάνω στο blockchain μέσα στο smart contract σας? Αυτό δεν μπορεί να το σβήσουμε ποτέ. Όποια νομική διαδικασία δεν ακουμπάει τέτοιες τεχνολογίες. Τι γίνεται τότε? Οπότε εξ αρχής το πρέπει να το σχεδιάσεις σωστά ώστε να μην μπλέξεις ποτέ με κάτι που στο μέλλον θα είναι καυτή πατάτα, που δεν θα θες να το έχεις στο μέλλον.
Και η έλλειψη forethought, η έλλειψη καλού design, μπορεί να γυρίσει πίσω και να σε στοιχειώσει στο μέλλον. Και όχι τώρα, σε ένα, σε δύο, σε τρία χρόνια. Οι νομοθεσίες της Ευρώπης αλλάζουν. Μετά το GDPR, ας πούμε, έχουμε έρθει σε τεράστιες αλλαγές που claims και user data πλέον δεν μπορούμε να τα έχουμε στα συστήματα που είχαμε στη βιομηχανία. Τι θα γινόταν αν όλο αυτό, ας πούμε, γινόταν πάνω σε blockchain, πάνω σε smart contracts. Η κρυπτογραφία έρχεται να μας βοηθήσει εδώ, θα τα πούμε πιο μετά. Για να καταλήξουμε λοιπόν αυτό το μάθημα, γιατί ξέρω ότι σας έχω κουράσει με πάρα πολύ ορολογία πρώτα. Συγγνώμη, πήγα μια διαφάνεια πιο κάτω. Αυτό που θέλουμε να λήξουμε είναι τα blockchain και τα smart contracts, συγγνώμη, είναι πανάκια. Λοιπόν, τα smart contract, αυτό που θέλουμε να μεταδώσουμε είναι ότι είναι σπεσιαλιτέ εργαλεία, είναι συγκεκριμένα εργαλεία με συγκεκριμένη χρήση. Έχουν χτιστεί για κάτι συγκεκριμένο. Το να κάνουν regulate και να αυτοματοποιήσουν, να ελέγξουν και να αυτοματοποιήσουν συναλλαγές μεταξύ ανθρώπων. Μέχρι σε αυτό, τα smart contract έχουν συγκεκριμένες χρήσεις και μάλιστα προσδίδουν την περισσότερη προστιθέμενη αξία σε συγκεκριμένα ορισμένα σενάρια, σε σενάριο και σε καταστάσεις χρήσης που έχουν μελετηθεί. Τα smart contract, όπως έλεγε ένας Πορτογάλος developer φίλος μας, εμένα και του Γιώργου, και έχουμε βάλει το quote εδώ πέρα, ότι τα smart contract δεν μπορούν να κάνουν τα πάντα, αλλά αυτά που μπορούν να κάνουν, τα κάνουν απίστευτα καλά. Οπότε, η μέγιστη αξία που μπορεί να ξεκλειδωθεί από το να χρησιμοποιούμε συστήματα και να χτίζουμε συστήματα smart contract είναι μέσα, όπως πάντα στη βιομηχανία, είναι μέσα από σύμπραξη. Το να χρησιμοποιείς μαζί συστήματα smart contract και παραδοσιακά συστήματα υπολογιστών που υποστηρίζουν και είναι μέρη ενός υπερσυνόλου. Σας καλούμε να αποφύγετε τα mentalité του blockchain everything. Τα blockchain και τα smart contract δεν είναι λύσεις στα πάντα, δεν είναι πανάκια. Και μάλιστα τέτοιες τακτικές είναι επίφοβες. Τα blockchain everything οδηγούν σε λύσεις που δεν είναι και πάρα πολύ χρήσιμες. Ένα πολύ γρήγορο παράδειγμα, σαν τελευταία φράση, μία βιβλιοθήκη βιβλίων, η οποία έχει αποθηκευτεί πάνω στο blockchain. Είναι χαζή ιδέα. Έχει τεράστιο κόστος, έχει πάρα πολύ input-output όλη την ώρα, έχει τεράστιο κόστος δεδομένων πάνω το οποίο το πληρώνουμε, έχει όγκο δεδομένων πάνω. Αλλά σκεφτείτε λίγο ένα traditional ψηφιακό database σε ένα παραδοσιακό σύστημα υπολογιστών, το οποίο έχει και ένα smart contract σύστημα, το οποίο χειρίζεται τα copyright, χειρίζεται τις ενοικιάσεις ή χειρίζεται τα attributions σε βιβλιογραφία. Οπότε, ίσως αυτό το σύστημα, χρησιμοποιώντας αυτή τη σύμπραξη, να είναι καλύτερο. Να έχεις για το database κάτι παραδοσιακό και το smart contract να το κρατάς για εκεί που είναι καλό. Ίσως αυτό είναι καλύτερη ιδέα. Για ό,τι παρουσιάσαμε πάνω στην παρουσίαση αυτή, φυσικά όλα βγαίνουν χάρη βιβλιογραφίας και paper από journal papers. Δεν έχουμε πει κάτι που να είναι χωρίς βάση. Media attributions για όσους χρειαστούν. Και περνάμε σε ένα break. Έχουμε φτάσει ήδη 12 η ώρα. Για 10 λεπτά θα πάρω τις ερωτήσεις σας. Θα κάνω και start new τώρα. Μπορείτε να μου στείλετε τις ερωτήσεις σας. Άμα δεν θέλετε να μιλήσετε, μπορείτε να στείλετε τις ερωτήσεις σας σε αυτό το link που βλέπετε πάνω στην παρουσίαση. Ιδάλλως, βλέπω ότι είχατε σηκώσει κάποιοι χέρια σιγά-σιγά και θα μπορούσατε να μιλήσετε πάνω σε αυτό. Μισό λεπτό να κάνω το alt tab μου. Εδώ είμαστε και return to meeting. Γιώργο, επειδή έχω λίγο δυσκολία σε αυτό, θα μπορούσαμε να δώσουμε το λόγο σε ανθρώπους που θέλουν να κάνουν ερωτήσεις. Να τους ανοίξουμε τα μικρόφωνα. Ή να κάνω ίσως stop share και να τα γράψουμε από chat. Ας το κάνω έτσι με stop share. Ναι. Λοιπόν, θα κλείσω. Δημήτρη, έχουμε δώσει το λόγο στον κύριο Κατσαρό. Εντάξει. Περιμένουμε. Καλημέρα. Καλημέρα, κύριε Καλά είσαστε. Γεια χαρά. Χαίρομαι πάρα πολύ. Εγώ πρώτη φορά ακούω για αυτά, για τα smart contracts, αλλά αναγνωρίζω πολλά πράγματα από αυτά τα οποία έχουμε πει εδώ στο τμήμα πληροφορικής, στη θεωρία υπολογισμού, μετάφραση, virtual machines και όλα αυτά. Θέλω να κάνω μία ερώτηση. Διακίνηση χρήματος. Μιλάμε για ψηφιακό χρήμα, bitcoin, αναγκαστικά ή δεν υπάρχει περιορισμός? Φυσικά δεν υπάρχει περιορισμός. Είναι digital asset όπως το ορίσετε εσείς. Το bitcoin είναι απλά ένα πολύ γνωστό digital asset, ακριβώς. Αλλά οποιοδήποτε ορίσετε εσείς. Για διάφορα project αυτό το asset μπορεί να είναι η ψηφιακή ταυτότητα ενός χρήστη,
Μπορεί να είναι χρηματική αξία, bitcoin, μπορεί να είναι ethereum για κάτι άλλο. Εμείς το κάνουμε, ας πούμε, σε ένα side project μας και για φυσικούς πόρους ή για ενεργειακούς πόρους. Είναι στην διακριτική χέρια του προγραμματιστή. Άρα, μπορούμε να χρησιμοποιούμε smart contracts χωρίς να είμαστε αναγκασμένοι να χρησιμοποιούμε bitcoin, αν δεν μας αρέσει ή αν δεν το εμπιστευόμαστε. Φυσικά. Και κάθε δίκτυο έχει τα δικά του pros and cons, να το πούμε έτσι. Έγινε. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Έχουμε άλλο χεράκι, βλέπω, από τον κύριο Νικηφόρο Κοντόπουλο, αν το διαβάζω ναι, σωστά. Καλησπέρα. Δεν ξέρω αν περνάει ο ήχος μου. Ναι, ναι, περνάει κανονικά. Σας ευχαριστώ πολύ, καταρχήν, που μου δίνετε το λόγο. Έχω κάποια concerns σχετικά με το security. Δύο βασικά ερωτήσεις. Το πρώτο είναι σχετικά με το timestamp που μπαίνει πάνω σε κάθε smart contract. Για το ποιος θα είναι αυτός που θα το βάζει. Το δεύτερο είναι ότι πώς μπορώ να προστατεύσω τα smart contracts, παράδειγμα από κάποιο AI το οποίο πηγαίνει και παίζει ουσιαστικά βλέποντας ή προσπαθώντας να κατανοήσει και έχει εκπαιδευτεί πάνω στα προηγούμενα, οπότε αρχίζει και παίζει σαν rogue με αποτέλεσμα να μου κάνει ζημιά πάνω στο blockchain μου. Ωραία. Πάνω στις δύο ερωτήσεις που κάνατε. Αρχικά, όταν φτιάχνουμε το smart contract, πριν το κάνουμε deploy, έχει μοιραστεί ανάμεσα στους δύο ανθρώπους ή το σύνολο των ανθρώπων το οποίο θα το χρησιμοποιήσει. Οπότε το ποιος το βάλει, εφόσον από τη στιγμή που κάνουμε deploy είναι αυτόνομο, δεν μας πολύ νοιάζει. Δηλαδή, είτε το κάνω εγώ είτε το κάνετε εσείς, την ίδια χρήση θα χρησιμοποιεί. Αν συμφωνούμε φυσικά να το χρησιμοποιήσουμε και οι δύο, αν έχει φτιαχτεί για εμάς. Οπότε το ποιος το βάζει, από τη στιγμή που θα γίνει αυτόνομο όταν ανεβεί πάνω, δεν μας ενδιαφέρει. Είναι ένα σύστημα το οποίο εγώ δεν χρειάζομαι να εμπιστευτώ εσάς, ούτε εσείς εμένα, ούτε εμείς κανέναν. Είναι trustless συστήματα. Οπότε το ποιος το κάνει deploy, αν ο κώδικας είναι ο ίδιος, ποσός μας ενδιαφέρει. Απλά θα αλλάξει το address. Στο δεύτερο κομμάτι που ρωτήσατε, τα security concerns είναι τεράστια. Είναι τεράστια. Με την έννοια ότι τα smart contracts σαν συστήματα είναι σύνολα προγραμμάτων τα οποία παίζουν με σοβαρά concept, δηλαδή χρήματα. Δηλαδή, αν θα μιλήσουμε και στα επόμενα μαθήματα για τις γκάφες που έχουν γίνει, είτε προγραμματιστικές γκάφες είτε μη προβλεπόμενες γκάφες, να το πω έτσι, έχουν χαθεί από δισεκατομμύρια μέχρι εκατομμύρια, ή μάλλον το αντίθετο. Οπότε έχουν γίνει χοντρές γκάφες φυσικά και υπάρχουν συστήματα, και το λέτε πάρα πολύ καλά, υπάρχουν AI συστήματα τα οποία κάνουν crawl δεξιά-αριστερά όλα τα smart contract τα οποία είναι public σε ένα blockchain, όλα δηλαδή, και προσπαθούν να βρουν vulnerabilities για να μπουν μέσα και να διασπάσουν τη χρήση τους. Αυτό που μας σώζει είναι δύο πράγματα. Ότι οι κοινότητες των προγραμματιστών σε πάρα πολλά smart contract συστήματα είναι ενωμένες, υπάρχουν κανάλια και μιλάνε μεταξύ τους και έχουν παράξει formal γνώση για το τι security issues μπορεί να αντιμετωπίσουμε. Και φυσικά τα good practices που θα αναφέρουμε και σε αυτό το workshop είναι φτιαγμένα ακριβώς για να σε σώζουν από τέτοιες καταστάσεις και να μην βρεθείς ποτέ προεκπλήξεις. Οπότε, θα μιλήσουμε και πιο μετά, για την ευθύνη που έχει ο προγραμματιστής, λοιπόν, τη στιγμή που δημιουργεί τέτοια συστήματα, η οποία είναι διπλή. Το όνος του προγραμματιστή, η ευθύνη του, είναι διπλή. Άμα γίνει κακία, άμα γίνει χαζομάρα, ας πούμε, άμα γίνει σπάσιμο, συνήθως αιμορραγούμε λεφτά. Είναι πολύ... πολύ δαπανηρό το να κάνουμε λάθη όταν μπλέκουμε με smart contract. Ωστόσο, να ξέρετε ότι επειδή είναι public αυτά τα συστήματα και όπως οποιοδήποτε distributed system, μιλάμε για συστήματα τα οποία είναι anti-fragile. Όσο πιο πολύ τα σπάς, τόσο πιο δυνατά γίνονται. Γιατί μετά από τα διάσημα attacks που χαθήκανε δισεκατομμύρια σε smart contract πρόπερση και πέρυσι, εκατομμύρια, δισεκατομμύρια, και δεν το λέω τυχαία, το τελευταίο attack ήταν 2,8 δις στο DAO, δολάρια χάθηκαν, τα οποία ούτε καν κλάπηκαν, κλειδώσανε, είναι ακόμα χειρότερο. Μετά από αυτά τα attacks, όλοι οι υπόλοιποι προγραμματιστές βλέπουμε τι πήγε στραβά και το φτιάχνουμε στα δικά μας συστήματα. Οπότε κάθε επιμέρους επίθεση στο σύστημα κάνει ολικά το σύστημα πιο δυνατό. Υπάρχουν πάρα πολύ καλά και formal security practices, υπάρχουν design patterns που γράφουμε κώδικα σύμφωνα με συγκεκριμένα patterns για να έχουμε controlled σπάσιμο, δηλαδή να μην σπάσει κατευθείαν όλο, αλλά να έχουμε στάδια σπασίματος για να μπορούμε να σταματήσουμε και να σώσουμε κάτι. Αλλά γενικά, ναι, η ευθύνη είναι διπλή. Είναι διπλή. Και υπάρχουν φυσικά και τα αντίθετα. Υπάρχουν security services που τους πληρώνεις για να σου βρουν vulnerabilities στο ίδιο σου το smart contract μέχρι να το κάνεις deploy. Αυτό που προτείνουμε εμείς σαν προγραμματιστές πάνω σε blockchain
είναι να έχουμε μικρά και modular smart contract που να μην είναι μονολιθικά και άμα σπάσουν να είναι μικρή ζημιά. Αυτό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, να είστε καλά. Ευχαριστώ για την ερώτηση. Πολύ καλή ερώτηση. Οποιαδήποτε άλλη ερώτηση και άμα θέλετε να την πείτε από εδώ, μπορείτε είτε από το chat. Προς όλους τους συμμετέχοντες, κύριοι μου και κυρίες, δεχόμαστε και από το email ερωτήσεις, άμα θέλετε. Οπότε δεν υπάρχει κανένα θέμα πάνω σε αυτό. Περνάει η φωνή μου. Σας ακούμε. Γεια σας, κύριε Άγγελε. Ναι, ναι. Είπατε πριν ότι είναι δετερμινιστικό. Θέλω να κάνω μια ερώτηση. Ναι, ναι. Υπάρχει πιθανότητα, π.χ. σε ένα query, το 70% από το blockchain να απαντήσει OK και το 30% να δώσει λανθασμένο αποτέλεσμα? Φυσικά. Αυτό μας ανοίγει σε καταστάσεις fraud. Αυτά είναι απατηλές καταστάσεις. Και φυσικά είναι ένα πρόβλημα το οποίο μπορείς να το γνωρίσεις στην πληροφορική, αν είσαι του κλάδου, αλλά ίσως και λίγο παρεμφερούς κλάδου. Ίσως το έχεις γνωρίσει ως το πρόβλημα των βυζαντινών στρατηγών. Το πρόβλημα του κάποιοι σε ένα δίκτυο να συνεργάζονται με σένα και κάποιοι να έχουν το δικό τους σκόπο, τη δικιά τους ατζέντα. Φυσικά και γίνεται. Αυτό που μας σώζει είναι ότι όσο πιο μεγάλο είναι το δίκτυο, έχουμε ένομο συμφέρον όλοι μέσα του να διατηρηθεί υγιές. Δηλαδή υπάρχει το ποσοστό αυτό που λες το 70%, στα blockchain είναι το 51%. Αν μπορέσω να συγκεντρώσω πάνω από το 51% του consensus, σημαίνει ότι έχω τον έλεγχο του δικτύου. Σε τεράστια δίκτυα όπως το Bitcoin, αυτό δεν έχει ξεπεραστεί ακόμα. Και ενώ λένε ότι υπάρχει φόβος για το 50%, χρειάζεται τόσο τρομακτική ενέργεια να δαπανηθεί για να μεταβιβαστεί το blockchain προς απατηλή κατάσταση, που πλέον νομίζω χρειαζόμαστε όσο παράγει ο πλανήτης επί 4 χρόνια σε μεγαβατόρες. Οπότε νομίζω είναι λίγο ανούσιο. Σε πιο μικρά δίκτυα έχει συμβεί. Γι' αυτό συνήθως όταν γράφουμε smart contract συστήματα, επιλέγουμε τους μεγάλους παίκτες που έχει ένα δίκτυο όντως αποκεντρωμένο και δεν είναι απλά 100 nodes, αλλά είναι 2 εκατομμύρια nodes ανά τον κόσμο, οι οποίοι έχουν ένομο συμφέρον από το να μην κάνουν τσατσιά, συγγνώμη για τον όρο, να μην κάνουν απατηλή συναλλαγή, ώστε να διατηρήσουν και την αξία των ίδιων των χρημάτων, έτσι. Δηλαδή το 30% του δικτύου, αν προσπαθήσει να εξαπατήσει το άλλο 70%, σε περίπτωση που το καταφέρει αυτό, θα χαθεί ολικά πίστη στο δίκτυο. Που σημαίνει ότι εγώ, αν είχα μερικά bitcoin στο λογαριασμό μου και το δίκτυο σπάσει, και εγώ έχω συνδράμει στο να σπάσει το δίκτυο, χάνω και την αξία των χρημάτων που είχα μέσα. Οπότε, όσο πιο πολλά έχεις, όσο πιο πολύ asset έχεις στο δίκτυο, τόσο πιο πολύ δεν σε συμφέρει να πάει στραβά το δίκτυο. Αυτό μας σώζει κάπως. Για να κλείσω την απάντησή μου σε σένα, να σου πω ότι αυτή τη στιγμή το δίκτυο του bitcoin έχει ολική. Ολικό capitalization, συγγνώμη μου διαφεύγει ο ελληνικός όρος, κεφαλαιοποίηση, το θυμήθηκα. Ολική κεφαλαιοποίηση, νομίζω είμαστε κάπου στα 580 δισεκατομμύρια δολάρια. Αυτή τη στιγμή το δίκτυο του bitcoin αποτελεί το μεγαλύτερο βραβείο για κάποιον hacker να κάνει κάποιο deal για απάτη του δικτύου, αλλά δεν έχει καταφέρει να τα σπάσει κανένας. Οπότε, όταν βλέπουμε ότι δίνεται ένα τέτοιο βραβείο, αλλά ακόμα κανείς δεν καταφέρει να το σπάσει. Λέμε ότι είναι μαθηματικά ασύμφορο να το σπάσει, ενεργειακά ασύμφορο να το σπάσει. Οπότε σε μεγάλα δίκτυα δεν υπάρχουν αυτά τα προβλήματα. Σε μικρά σίγουρα και ήταν πολύ καλή η ερώτησή σου. Σε μικρά σίγουρα. Και πάνω στην απάντηση που μου δώσατε, επειδή περίμενα να μου δώσετε κάποια απάντηση. Π.χ. εγώ τώρα είμαι ο Bill Gates, ωραία. Και αγοράζω 1 εκατομμύριο υπολογιστές, ξέρω εγώ, 1 εκατομμύριο νότους πάνω στο σύστημα. Και μέσα σε μια μέρα, ξέρω εγώ, παίρνω την πλειοψηφία και κλέβω όλο το σύστημα στην ουσία. Υπάρχει κάποιος αποτρεπτικός κανόνας πάνω σε αυτό? Κανένας απολύτως. Και το σύστημα θα σε υπακούσει πλήρως γιατί έχεις την πλειάδα των υπολογιστών. Έχεις την πληρότητα των υπολογιστών. Αυτό που θα κάνεις βέβαια είναι να δαπανίσεις σε μεγαβατόρες όσο παράγει ο πλανήτης Γη σε 4 χρόνια, πραγμάτωπο. Και αν μπορέσει να το καταφέρει σε μικρότερο δίκτυο, αν δεν είναι για το Bitcoin, έχει δαπανίσει μερικές 20 δισεκατομμύρια δολαρίων για να πάρει τον έλεγχο ενός δικτύου που πλέον είναι άχρηστο. Είναι οικονομικά ασύμφορο αυτό, από οικονομικής μεριάς. Α, οκ, κατάλαβα. Ναι. Okay, ευχαριστώ. Είναι όλα ένα παιχνίδι μπαλάτζου, κάπως έτσι. Ναι, κατάλαβα. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Και μάλιστα να σου πω ότι σε δίκτυα που έχει γίνει αυτό που λες, ήταν συνήθως δίκτυα τα οποία είχαν πολύ μεγαλύτερο capitalization. Και σκοτώνανε τα μικρά ακριβώς για να επιβιώσουν τα ίδια. Οπότε δαπανούσαν πολλά δισεκατομμύρια δολάρια, αλλά είχαν αρκετά σαν δίκτυα. Μιλάμε για capitalization των 20-30 δισεκατομμυρίων.
αλλά έκοβες τον αντίποδα. Οπότε, σαν αυτοίαση σκέψου το. Όλα είναι economics, δυστυχώς, σε όλο αυτό το δίκτυο. Αυτό. Yeah. Συγγνώμη, είχα μιλήσει. Άμα δεν έχουμε άλλες ερωτήσεις, μπορείτε πάντα να τις στείλετε και με email, θα συνεχίσουμε να τις απαντήσουμε. Να συνεχίσω εγώ με το δεύτερο κομμάτι της παρουσίασης, να μπούμε λίγο στο πιο τεχνικό κομμάτι των Ethereum Smart Contract, να μιλήσουμε λίγο για κώδικα, να μιλήσουμε λίγο για τα τεχνικά. Όχι πολύ, δεν θα σας κουράσω, δηλαδή μέχρι και ο κώδικας θα είναι απλοϊκός, γραμμή-γραμμή θα το βλέπουμε μαζί, μην αγχώνεστε γι' αυτό. Και να σας πούμε ότι θα συνεχιστεί αυτό και αύριο, όπου θα μπούμε και στα πιο ωραία πράγματα, θα μιλήσουμε και με παραδείγματα Smart Contract, πράγματα που μπορείτε να κάνετε copy-paste και να τρέχουν κανονικά πάνω στο Ethereum. Και να προτείνουμε, ας πούμε, και ιδέες για τα προτζεκτάκια που θα στήσετε εσείς, ιδέες για το design, για όλο αυτό. Εγώ να κλείσω μισό λεπτό, δώστε μου 2 λεπτά να κλείσω την παρουσίαση εδώ και να ξεκινήσω την καινούργια. Escape εδώ. Και μπαίνουμε στο δεύτερο κομμάτι της παρουσίασης. Το κομμάτι αυτό της παρουσίασης θα το προσφωνήσω όσο κάνω present. Είναι ένα introduction στα Ethereum smart contracts, συγκεκριμένα στα Ethereum. Ακόμα μιλάμε για δημόσια συστήματα blockchain, μιλάμε για Ethereum, για public συστήματα, για Bitcoin, για NEO, για Ripple, για όλα τα δημόσια. Υπάρχουν και κλειστά blockchain, θα τα δούμε λίγο πιο περιγραφικά αυτά. Και μετά θα δούμε και λίγο τα use case που χρησιμοποιούνται αυτή τη στιγμή στη βιομηχανία από τους μεγάλους, να το πούμε έτσι, από τους μεγάλους των blockchain. Κάθε φορά συμβαίνει αυτό, συγγνώμη λίγο. Ωραία. Κάνω και εγώ το share screen. Είμαστε εδώ. Εντάξει. Θα κλείσω και το πάνω και κάτω για να μην φαίνεται άσχημο. Θα το κάνω full screen τώρα, μισό λεπτό. Κάνε, ναι, full screen ακόμα δεν είναι. Ακόμα δεν είναι. Με το F άμα πατήσεις για να φύγει το link. Μόνο αυτό λείπει. Ναι, χαίρομαι πολύ, αλλά... Α, εντάξει, το πήρε. Yep, ευχαριστώ, Γιώργο. Ωραία. Και το present review με εδώ πέρα να βλέπω τι γίνεται. Φαίνεται το presenter view, τα notes σου φαίνονται πάνω στο screen αυτή τη στιγμή. Α, φαίνονται τώρα? Ναι, έχουμε και τα notes. Okay, οπότε κάτι έκανα λάθος, μισό λεπτό. Λάθος μου είναι. Και είναι αυτό. Τώρα καλύτερα? Ναι, νομίζω τώρα είναι μια χαρά. Φαίνονται τα notes μου? Όχι, είμαστε εντάξει. Ωραία, είμαστε εντάξει. Ευχαριστώ, Γιώργο, ξανά. Περνάμε λοιπόν σε introduction smart contract. Είναι διπλό το presentation αυτό. Δεν είναι μόνο 30 λεπτά, είναι λίγο 45, γιατί έχω κολλήσει και το άλλο τεχνικό κομμάτι μέσα. Αλλά θα δοθούν και αυτά. Σε αυτό το κομμάτι του μαθήματος θέλουμε να εξηγήσουμε λίγο τους λόγους της επιτυχίας του Ethereum, γιατί είναι έτσι στην αγορά των smart contract. Να εξηγήσουμε λίγο το concept του gas. Είναι κάτι που το γνωρίζετε πιθανώς όλοι αν έχετε ψάξει έστω και λίγο για smart contract. Είναι το κόστος χρήσης των blockchain. Και να αφήσουμε τους ανθρώπους που είναι εδώ και που παρακολουθούν να δούμε ένα smart contract στον κώδικα του, step by step, βήμα-βήμα, να δούμε πώς δουλεύει και τι μορφή έχουν τέλος πάντων. Να μην είναι πλέον αυτό το μυστήριο το τι είναι το smart contract. Δεν είναι κάτι υπερσύνθετο. Τώρα, να πούμε ότι το Ethereum έχει γίνει ο βασιλιάς των συστημάτων smart contract με τα περισσότερα συστήματα smart contract, τουλάχιστον σε πρώτο επίπεδο, να κάνουν prototype πάνω στο Ethereum, το 66,67%, το 2/3. Είτε αυτά θα μεταπηδήσουν μετά σε private, είτε σε public blockchain, αυτά ξεκινάνε σε Ethereum. Είναι μία από τις πιο ενεργές πλατφόρμες για προγραμματιστές πάνω σε smart contract. Έχει 4 φορές περισσότερους προγραμματιστές από οποιοδήποτε άλλο πρωτόκολλο αυτή τη στιγμή στην αγορά. Και αυτό περιλαμβάνει και τους full-time developers, δεν είναι απλά χομπίστες, να σου το πω έτσι. Γιατί είναι σημαντικό αυτό? Γιατί σαν προγραμματιστές, όταν μπείτε σε μια πλατφόρμα, είναι πολύ σημαντικό να έχετε support καθώς κάνετε τα πρώτα σαφρά σας βήματα σε αυτή τη διαδικασία προγραμματισμού σε smart contract.
κάθε προγραμματιστής όταν ξεκινάει και μετά φυσικά χρειάζεται βοήθεια. Οπότε τώρα είναι μέλος μιας μεγάλης κοινότητας προγραμματιστών που συνεχώς φτιάχνει πράγματα και βοηθάει και μιλάει και επικοινωνεί, είναι το κλειδί της επιτυχίας. Οπότε γι' αυτό η πλατφόρμα του Ethereum έχει συνεχίσει ακόμα να είναι τόσο ισχυρή. Γίνεται σαν αυτοεκτελούμενη προφητεία. Αυτό βγάλει προφητεία ότι επειδή έχει καλούς προγραμματιστές και πολλούς έρχεται ο κόσμος και επειδή έρχεται ο κόσμος έχει καλούς προγραμματιστές. Είναι λίγο κυκλικό. Μερικά data για την πλατφόρμα του Ethereum. Γενικά το core development αυτή τη στιγμή στο GitHub του Ethereum είναι η πιο υψηλή από οποιοδήποτε άλλο smart contract network και οποιαδήποτε άλλη τεχνολογία smart contract μπορείς να γράψεις εσύ σαν προγραμματιστής. Υπάρχουν πολλά κανάλια επικοινωνίας όπου οι developers μπορούν να επικοινωνήσουν ανάμεταξύ τους και να μοιραστούν προβλήματα και ιδέες. Είναι από Discord μέχρι Stack Exchange ολόκληρο λειτουργεί για το Ethereum. Και φυσικά λόγω αυτού του development δίνονται και πάρα πολλά εργαλεία τα οποία δεν θέλω να τα υποτιμάτε. Το να έχεις ένα σωστό IDE, το να έχεις ένα σωστό framework, ένα debugger όταν γράφεις το smart contract σύστημά σου, σου σώζει τα μαλλιά της κεφαλής σου, να σου το πω έτσι, που δεν έχω κι εγώ. Σε άγχος, σε stress, σε όλα αυτά. Όλα τα development resources είναι μεγάλα. Ένα μεγάλο θέμα είναι ότι η solidity, η γλώσσα στην οποία γράφουμε smart contract πάνω στο Ethereum, είναι σπεσιαλιτέ γλώσσα, μας θυμίζει τα παλιά, με την έννοια ότι έχει βάσεις στη C++ και στη Java, οπότε οποιοδήποτε τακτικός πληροφορικός κλασικής εκπαίδευσης έχει σίγουρα ένα ιστορικό πάνω σε αυτές τις γλώσσες. Και μετά από λίγο, φυσικά, είναι η αυτοεκπληρούμενη προφητεία που λέγαμε, ότι όταν όλοι κάνουν develop πάνω στο Ethereum, το Ethereum παίρνει την περισσότερη προσοχή, οπότε το Ethereum θα πάρει το περισσότερο development, γιατί είναι συνεχώς μέσα στον προβολέα, στο spotlight. Υπάρχουν πάρα πολλές πλατφόρμες δημιουργίας smart contract και είναι κάθε μήνα βγαίνουν και καινούργιες, αλλά τα development principles, οι αρχές για να προγραμματίσεις πάνω σε smart contract, πάνω κάτω παραμένουν οι ίδιες. Μην ξεχνάμε ότι είναι τα smart contract και ο προγραμματισμός σε smart contract δεν βγήκαν από το πουθενά, αλλά είναι παιδί της κλασικής πληροφορικής και των κλασικών διανεμημένων συστημάτων. Της θεωρίας υπολογισμού και της κλασικής επιστήμης των υπολογιστών. Οπότε δεν βγήκαν από το πουθενά. Είναι συνέχεια αυτών και δεν παραβιάζονται οι παλιές αρχές. Οπότε πάνω κάτω παραμένουν οι ίδιες σε όλα τα συστήματα. Για την απλοποίηση αυτών των μαθημάτων θα μιλήσουμε πιο πολύ για Ethereum, δυστυχώς. Εμείς κρίνουμε ότι είναι ένα πολύ καλό ξεκίνημα για νέους προγραμματιστές και τα πρώτα σας design πάνω στον χώρο. Ένα πολύ βασικό να μιλήσουμε πριν μιλήσουμε για το ίδιο το Ethereum είναι οι όροι που έχετε ήδη συναντήσει. Είναι το Proof of Work και το Proof of Stake. Αυτοί οι δύο είναι τρόποι με τους οποίους, όπως είπαμε στο προηγούμενο μάθημα, το blockchain συμφωνεί για το αν εγώ έχω τα λεφτά μου ή όχι. Αυτό το consensus λοιπόν έρχεται με δύο γεύσεις. Έρχεται είτε με Proof of Work είτε με Proof of Stake. Είναι το πώς συμφωνούν οι κόμβοι ανάμεταξύ τους. Το Bitcoin είναι πολύ διάσημα proof of work. Πρέπει να λύσεις ένα πολύ, πολύ δύσκολο σουντόκου σχεδόν, να χασάρεις πάρα πολύ δηλαδή, και όποιος βρει αυτό το τυχαίο puzzle μπορεί να φτιάξει ένα block και να το πετάξει στο δίκτυο. Και καθώς υπολογίζεις αυτό το πολύ δύσκολο σουντόκου, άθελά σου κάνεις confirm και τις συναλλαγές των γύρω-γύρω. Οπότε αυτός είναι ο τρόπος ο γνωστός του Bitcoin. Το mining που λένε είναι αυτό το πολύ δύσκολο σουντόκου. Και φυσικά αυτός που θέλει να πάει κόντρα σε αυτό το σύστημα, όπως είπαμε και στην απάντηση της ερώτησης πριν, πρέπει να συνεχίσει συνεχώς να αφού κάνει την απάτη του, πρέπει έπειτα της απάτης να συνεχίσει να είναι απατηλός και να δαπανάει πολύ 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 ενέργεια και να υπολογίζει γρήγορα, γιατί η δικιά του αλυσίδα, η απατηλή, πλέον είναι η κύρια. Οπότε πρέπει ο ίδιος να διατηρήσει και την απάτη του στο μέλλον. Πράγμα εξαιρετικά δύσκολο. Ωστόσο, πάρα πολλά δίκτυα, το Ethereum είναι επίσης proof of work, ενώ θα μιλήσουμε γι' αυτό, το Ethereum είναι επίσης proof of work, σαν το Bitcoin. Πάρα πολλά δίκτυα έχουν περάσει προς το proof of stake, το οποίο είναι πιο ελαφρύ υπολογιστικά, δεν είναι τόσο δύσκολο υπολογιστικά, και είναι βασισμένο στην αρχή των Βυζαντινών στρατηγών που είπαμε πριν. Μετουσιώνει το πρόβλημα αλλιώς, ότι οι χρήστες του συστήματος και μάλιστα οι υπολογιστές που παίρνουν μέρος στο σύστημα, αντί να υπολογίσουν ένα πολύ δύσκολο σουντόκου, ψηφίζουν
Και όσο περισσότερο asset του δικτύου, όσο πιο πλούσιος είσαι στο ίδιο το δίκτυο, τόσο πιο πολλούς ψήφους έχεις. Ίσως σας φαίνεται αντιδημοκρατικό σύστημα, αλλά αυτός που έχει τους περισσότερους ψήφους και άρα τον περισσότερο πλούτο στο σύστημα, είναι αυτός που έχει το μεγαλύτερο συμφέρον στο να συνεχίσει να έχει αξία ο πλούτος του. Οπότε δεν θέλει το δίκτυο να στραβώσει, να σου το πω έτσι. Και όλο αυτό τι έχει να κάνει με τα smart contract. Λοιπόν, πολύ απλά τα proof of stake πρωτόκολλα για consensus πάνω σε blockchain είναι πολύ πιο γρήγορα συνήθως από proof of work, γιατί δεν χρειάζεται τόσο πολύ υπολογιστική ισχύ. Είναι απλά η διαδικασία voting. Σύνθετη μεν, αλλά πολύ πιο απλή. Οπότε τα block στο blockchain παράγονται πιο γρήγορα. Δηλαδή νέες συναλλαγές μπαίνουν στο δίκτυο πολύ πιο γρήγορα. Αυτό σημαίνει περισσότερα transaction per second γενικά. Τι σημαίνει αυτό? Ότι τα smart contracts σας, επειδή επιδρούν πάνω σε ένα σύστημα συναλλαγών όπως είναι το blockchain, ουσιαστικά λειτουργούν μέσα από τις συναλλαγές. Δηλαδή η εκτέλεση ενός function, ενός smart contract, είναι συναλλαγή πάνω στο ίδιο το σύστημα. Οπότε όσο πιο γρήγορες συναλλαγές παίρνει το δίκτυο, τόσο πιο γρήγορα εκτελούνται το smart contract σας, δηλαδή τόσο πιο γρήγορα η συναλλαγή που κάνει κάτι μέσα από το smart contract σας μπαίνει στο δίκτυο. Οπότε όσο πιο γρήγορα είναι το δίκτυο σε transactions per second, όσο πιο γρήγορα block έχουμε, τόσο πιο γρήγορα τρέχει το smart contract σας. Όπως λέμε, don't forget, μην ξεχνάμε ότι το contract δουλεύει μέσα από συναλλαγές. Ιδίως μέσα από συναλλαγές. Δεν είναι ξεχωριστό πάνω στο blockchain. Το bitcoin παράγει ένα καινούριο block κυρίως συνήθως μέσα σε 10 λεπτά παράγεται ένα block των 1000 συναλλαγών, άμα δεν κάνω λάθος τώρα στο αριθμό, 9,2, 9,8, 10, 11 λεπτά, κάπου εκεί πέρα μπαίνουν καινούριες συναλλαγές. Το Ethereum παράγει ένα καινούριο block των 1000 συναλλαγών σε 13,5 second. Είναι proof of work πάλι, απλά διαφορετικό. Και πραγματικά αυτό είναι τέλειο, γιατί θα ήθελα ποτέ να πάω σε ένα proof of work σύστημα, ας πούμε, σαν το Ethereum. Υπάρχουν άλλα δίκτυα, ας πούμε, στο proof of stake που έχουμε block time 0,4 second. Κάθε 0,4 second μπαίνουν 1000 καινούριες συναλλαγές. Το Ethereum, μάλιστα, βάσει αυτής της λογικής, επειδή είναι ένα δίκτυο όχι τόσο χρημάτων όπως είναι το Bitcoin, αλλά ένα δίκτυο υπολογιστικό που θέλει να χρησιμοποιηθεί σαν υπολογιστικό δίκτυο και όπως είπε ο κύριος Κατσαρός πλήρως στην ερώτησή του, όχι μόνο για χρηματικές συναλλαγές, αλλά για άλλα asset, για άλλα πράγματα, θέλει κάποτε στο μέλλον, και το λέει εδώ και ίσως 6 χρόνια, να γυρίσει στο proof of stake. Ήταν πλαναρισμένο για Ιανουάριο 2020, δυστυχώς και αυτό το deadline παραβιάστηκε και τώρα μιλάμε κάπου για το 2022. Αλλά θέλει να μεταπηδήσει λοιπόν από proof of work, που είναι τα 13,5 second, να περάσει σε ένα σύστημα proof of stake, νομίζω το λένε Βαβέλ αυτό ή Κωνσταντινούπολη, κάπου Κωνσταντινόπολη το λένε ίσως, να περάσει σε ένα σύστημα proof of stake, ο οποίο θα είναι πολύ πιο γρήγορο. Συγχωρέστε με αυτό, νομίζω δεν λέγεται Κωνσταντινόπουλο, αλλά δεν είναι τη παρούση. Αλλά τα ονομάζουμε με βιβλικά τα updates, τα ονομάζουμε με βιβλικού όρου. Τι σημαίνει αυτό για το σύστημα των smart contracts σας, άμα γίνει μια τέτοια μεταπίδηση από proof of work σε proof of stake πρωτόκολλο? Μάλλον μια περίοδο βιαιότητα στι συναλλαγέ, ότι θα υπάρχει λίγο μπέρδεμα. Τι κάνουμε σε αυτέ τι περιπτώσει? Ηρεμούμε. Όταν υπάρχει μεταπίδηση σε πρωτόκολλα, κάνουμε ένα pause στο σύστημά μα για 15 μέρες, ηρεμούμε λίγο, το κάνουμε κάπω αλλιώ, για να περάσει, ας πούμε, η αναταραχή και να γυρίσουμε. Συγγνώμη γι' αυτό, έχω ανοιχτό παράθυρο και ακούγονται από κάτω. Τώρα, πολύ βασικό είναι να ξέρουμε το concept του Ethereum, στο Ethereum, του gas. Gas, όπως λέμε, βενζίνη, όχι αέριο. Gas, όπως λέμε, γκαζολί. Το οποίο είναι το κόστος του να τρέχει σε ένα smart contract. Όταν μιλάμε για ένα transaction, είτε μεταξύ ανθρώπων, είτε μεταξύ smart contracts, σίγουρα θα συναντήσουμε τον όρο gas. Έτσι. Θα ακούσετε πάρα πολλούς ανθρώπους να λένε ότι το κόστος αυτής της συναλλαγής, το gas cost αυτής της συναλλαγής είναι πολύ ψηλό. Ή το gas limit, ποιο είναι το gas limit για αυτό το transaction? Θα τα δείτε και αυτά στο Stack Exchange του Ethereum, θα τα δείτε σε forums, στο Reddit, σε Discord που έχουν να κάνουν με smart contracts. Ή θα σου πούνε, θες να μπει πιο γρήγορα η συναλλαγή σου μέσα στο δίκτυο, πλήρωσε περισσότερο gas. Τι είναι το gas? Λοιπόν, το gas είναι απλά μια πολύ μικρή υποδιέρεση του Ethereum. Είναι το ίδιο το Ethereum, σαν νόμισμα. Είναι ένα πολύ μικρό κομμάτι Ethereum ή το εκάστοτε main asset του blockchain. Ένα πολύ μικρό ποσό Ethereum, χρημάτων δηλαδή, το οποίο είναι απαιτούμενο σε κάθε συναλλαγή πάνω στο blockchain, είτε μεταξύ ανθρώπων είτε μεταξύ smart contracts, άσχετο το πόσο σύνθετη είναι. Είναι το minimum κόστος του να κάνεις κάτι πάνω στο blockchain.
Είναι το minimum transaction fee που λέμε, η χρέωση της συναλλαγής. Γιατί, θα ρωτήσει κανείς, γιατί να χρειάζεται να υπάρχει κάτι τέτοιο και γιατί χρειάζονται βενζίνη, gas για να τρέχει ένα smart contract. Λοιπόν, σκεφτείτε το gas σαν το minimum που χρειάζεται να πληρώσεις στο δίκτυο για να πληρώσει το ρεύμα για να σου υπολογίσει τα πραγματούδια που έχει στο smart contract σου, τον κώδικα σου. Και φυσικά να κρατήσει και το record, να κρατήσει και το record, να κρατήσει και την απόδειξη της συναλλαγής για τον αιώνα τον άπαντα, για το μέλλον. Είναι το μήνυμα που χρειάζεται να πληρώσεις προς το ίδιο το δίκτυο για να κάνεις την πληρωμή σου. Φυσικά απαιτεί και αποτελεί και ένα αντίμετρο για να σταματήσει τα DDoS attacks και το flooding και τις επιθέσεις στα δίκτυα. Δηλαδή, μια συναλλαγή μπορεί να έχει απεροελάχιστο κόστος, μιλάμε για χιλιοστά και εκατοστά του λεπτού του ευρώ, αλλά το φυσικά σπαμάρεις ένα network, επειδή έχει πάρα πολλές συναλλαγές, αυτό το κόστος εύκολα γίνεται πολύ. Το gas είναι βασικό κομμάτι οποιοδήποτε transaction πάνω στο blockchain, σε οποιοδήποτε blockchain δίκτυο, σε όλα μάλλον, και με τη βασική προϋπόθεση ότι οι απλές συναλλαγές, δηλαδή simple transfer μεταξύ εμένα και του Γιώργου όταν κάναμε μια πληρωμή, είναι πάρα πολύ μικρά και κοστίζουν λιγότερο gas. Και όσο πιο complex είναι ένα transaction, όσο μάλλον ένα smart contract transaction γίνεται πιο σύνθετο και χρειάζεται να υπολογίσει πιο πολλά πράγματα, άρα να χρησιμοποιήσει πιο πολύ υπολογιστικό πόρο από το δίκτυο, γίνεται πιο ακριβό. Και τα πιο σύνθετα είναι πιο ακριβά. Και πώς ενώνεται το gas με το ίδιο το Ethereum, το χρηματικό? Η σχέση μεταξύ αυτών των δύο ποια είναι? Αυτό έρχεται κατευθείαν από το Ethereum White Paper. Τα White Paper είναι τα αρχικά τεχνολογικά, οι τεχνολογικές εκδόσεις, τα publications, συγγνώμη, όχι εκδόσεις, κάθε πρωτοκόλλου, όπου εκεί εξηγείται πλήρως και τεχνικά το τι κάνει κάθε δίκτυο. Το transaction fee μιας συναλλαγής ισούται με το γινόμενο του gas limit με το gas price. Τι εννοούμε πάνω σε αυτό? Το gas limit είναι ένα ποσό γενικών unit, χωρίς όνομα, έτσι, γενικών unit, arbitrary units, ασχέτων unit, που απαιτεί η συναλλαγή για να επεξεργαστεί. Έστω 5, χωρίς πρόσημο ή οτιδήποτε, είναι απλά ένα νούμερο, arbitrary, και τι unit, οτιδήποτε, που είναι το μήνυμα που χρειάζεται η συναλλαγή για να επεξεργαστεί από το δίκτυο. Και είναι φυσικά σούμα ενός preset κόστους, ενός προϋπολογισμένου κόστους, όπως αυτό αναγράφεται πάνω στο white paper, για κάθε είδους operation code πάνω της συναλλαγής μέσα από το smart contract. Για παράδειγμα, το simple transfer, που είναι το operation code, ας πούμε, 0x1 σε bytecode, λέει το white paper, χωρίς εμείς να μπορούμε να το υπολογίσουμε κάπως, το λένε αυτοί, όπως μας το δίνει, ότι κοστίζει 21.000 units of gas. Τι είναι αυτά τα units of gas? Πορτοκάλια, αγγούρια, μήλα, τίποτα. Units of gas. 21.000. Οπότε το gas limit είναι 21.000. Άμα θέλω να στείλω κάτι, θα πληρώσω 21.000 units of gas. Και φυσικά τα smart contract transactions, επειδή δεν κάνουν απλά ένα transfer, αλλά κάνουν store, pull, push this, push that, και έχουν 1002 binary operations, είναι απλά η σούμα όλων των κοστών, του κόστους τέλος πάντων, κάθε individual operation, binary operation, τα σουμάρεις όλα και βρίσκεις το gas limit σου. Είναι 21.000 εδώ, είναι 21.000, είναι 9.000, είναι 8.000 και βρίσκεις εγώ μια σούμα που αυτό είναι το gas limit. Πάμε λίγο gas price. Το gas price τώρα, που είναι το δεύτερο κομμάτι του γινωμένου, είναι η μέγιστη αξία που διατίθεσαι να πληρώσεις ανά unit of gas, του gas limit πιο πριν. Πόσο θέλεις να πληρώσεις για το κάθε arbitrary unit of gas. Μπορείτε να καταλάβετε ότι εγώ μπορεί να θέλω να πληρώσω 0. Δηλαδή, εγώ είμαι διατεθειμένος να πληρώσω 0 για κάθε unit of gas. 0 επί 21.000 πάλι 0 θα μας κάνει. Αλλά μπορείτε να καταλάβετε ότι όσο περισσότερο διατίθεστε να πληρώσετε ανά unit of gas, τότε πιο ελκυστική γίνεται πιο νόστιμη γίνεται η συναλλαγή σας για τους miners, οι οποίοι θα την επεξεργαστούν στο δίκτυο. Οπότε θα την κάνουν ίσως πιο γρήγορα, γιατί θα πάρουν αυτό το transaction fee. Το transaction fee αυτό το παίρνει ο miner. Οπότε όσο πιο πολύ θέλετε, τόσο πιο πολύ δίνετε, τόσο πιο γρήγορα θα μπει η συναλλαγή σας μέσα στο ίδιο το δίκτυο. Αλλά μπορείτε και μηδενική. Να ξέρετε ότι όταν κάποιος μιλάει για gas στο δίκτυο, συνήθως αναφέρεται στο gas limit.
επειδή πάρα πολλοί, ας πούμε, το λένε συγκοπτόμενα gas, δεν αναφέρονται στο gas price, αλλά στο gas limit. Για να σας το βοηθήσω να το καταλάβετε αυτό, με συγχωρείτε, σκεφτείτε ένα αμάξι που κάνει ένα ταξίδι. Transaction fee, ας πούμε, όπως είδαμε πριν, ο προηγούμενος τύπος, είναι το gas limit γινόμενο gas price. Σκεφτείτε ότι όταν κάνετε ταξίδι με το αυτοκίνητό σας, το κόστος του ταξιδιού ισούται με τα λίτρα βενζίνης που θα κάψετε επί το κόστος της βενζίνης ανά λίτρο. Το gas limit είναι το ποσό της βενζίνης, τα λίτρα της βενζίνης που χρειάζεστε για να πάτε από την Αθήνα στη Θεσσαλονίκη. Αυτό παραμένει σταθερό. Κάθε φορά που πηγαίνετε Αθήνα Θεσσαλονίκη, τα χιλιόμετρα είναι πόσα είναι, 550. Δεν αλλάζει αυτό. Αυτό είναι το gas limit, δηλαδή για το simple transfer, όπως αυτά έχουν οριστεί πάνω στο white paper. Για το ταξίδι σας με το αμάξι, τα 550 χιλιόμετρα θα είναι πάντα 550 χιλιόμετρα. Το gas price, αντίστοιχα, είναι το πόσα θέλετε, διατίθεστε να πληρώνετε ανά λίτρο. Καταλαβαίνετε ότι εσείς προσωπικά θέλετε να πληρώσετε όσα λιγότερα θέλετε ανά λίτρο βενζίνης, γιατί όχι και μηδέν, τζάμπα βενζίνη για όλο σας το ταξίδι. Αλλά καταλαβαίνετε ότι όσο περισσότερο θέλετε να πληρώσετε για λίτρο βενζίνης, τότε πιο πολλά βενζινάδικα θα θέλουν να σας πουλήσουν βενζίνη. Ένα βενζινάδικο, άμα θέλετε να δώσετε 2 ευρώ για λίτρο βενζίνης, θα θέλουν περισσότερα βενζινάδικα να σας πουλήσουν βενζίνη και να δώσουν το ταξίδι, να ενεργοποιήσουν το ταξίδι σας προς την Αθήνα ή τη Θεσσαλονίκη. Το gas price γενικά, το δεύτερο κομμάτι, το δεύτερο σκέλος, μετρέται σε way, όχι σε ευρώ φυσικά, σαν τα λίτρα βενζίνης. Οπότε έχουμε kilo way, mega way, giga way. Τι είναι το way? Το way είναι μια πολύ μικρή υποδιέρεση του Ethereum. Είναι το 1 προς 10 στη 18, είναι το 10^-18 ενός Ethereum. Το 1 quintillion, συγγνώμη, συγχωρέστε με στα ελληνικά, δεν ξέρω πώς είναι. Οπότε είναι μια πολύ μικρή denomination του Ethereum. Και αυτά τα μικρά denomination, όπως τα way, ας πούμε, χρησιμοποιούνται σαν helper, σαν βοηθή. Γιατί τα gas cost είναι τόσο μικρά, που αντί να λέμε ότι είναι 0,00001 Ethereum, λέμε ότι είναι 10 way. Εννοούμε ότι είναι το 10^-18 του Ethereum και τόσο πρέπει να πληρώσω per unit of gas. Σε άλλα blockchain, το way είναι στο Ethereum. Σε άλλα blockchain έχουμε άλλη ορολογία. Σίγουρα έχετε ακούσει τα Satoshi. Τα Satoshi είναι το 1/10 του Bitcoin. Και τα transaction fees του Bitcoin μετρούνται σε Satoshi, που είναι η δικιά του ορολογία. Και κάθε φυσικά blockchain έχει τα δικά του. Και στο προηγούμενο παράδειγμα της απλής μεταφοράς χρημάτων μεταξύ εμού και του Γιώργου, το simple transfer, αυτό που λέμε, είναι το γεγονός ότι το gas limit είναι preset από το white paper στα 21.000 gas units, ό,τι και σημαίνει αυτό, και είμαστε διατεθειμένοι εμείς να πληρώσουμε 20 gigaway, που είναι καλή τιμή. Με σημερινή τιμή νομίζω είναι τόσο καλή που θα την πάρω κατευθείαν και σε 2 second η συναλλαγή μας θα είναι στο δίκτυο. Οπότε κάνουμε έναν απλό πλαπλασιασμό. Πόσα θα πληρώσουμε για τη συναλλαγή μας? Πολύ απλά. 21.000, που είναι το κόστος του simple transfer των χρημάτων της δικών μου στον Γιώργο, επί 20 gigaway, που είναι αυτό που είμαι διατεθειμένος να πληρώσω ένα unit. Οπότε μας κάνει 420.000 gigaway, που βγαίνει αυτό σε 0,00044 Ethereum ή με τιμή Σεπτεμβρίου 2020, όταν είχα κάνει αυτές τις διαφάνειες, είναι 0,12 ευρώ. Για να στείλω μια συναλλαγή η οποία θα κάνει confirm σε περίπου 1,5 με 1 second προς τον Γιώργο σε κρυπτοκάνεις. Και μην σας πω ότι είναι και ψηλοακριβό αυτό, αλλά τέλος πάντων. Τώρα, το gas θεωρείται ίσως θεωρήσετε το διαρκές operating budget του smart contract σας. Είναι αυτό που χρειάζεται πάντα το smart contract για να λειτουργεί, γιατί συνεχώς κάνει συναλλαγές, δεν είναι μόνο μία. Οπότε πρέπει να υπολογίσετε το gas cost του smart contract σας, όχι μόνο στο deployment του, γιατί και εκεί πληρώνεις για να το βάλεις πάνω στο blockchain, αλλά πρέπει να έχετε στο μυαλό σας όταν χτίζετε ένα σύστημα για το πόσο κόστος έχει αυτό κάθε μέρα, κάθε μήνα, per second, πόσο συχνά κάνει συναλλαγές, και πρέπει συνεχώς να έχει ένα budget το smart contract. Τίποτα δεν είναι τζάμπα, πληρώνεται το δίκτυο για να συμπολογίζει πράγματα, αλλά πολύ φτηνά. Και πρέπει να ξέρετε κάθε φορά πόσο κόστος χρειάζεται για να κάνει input και output από το storage, κάθε φορά πέρα από τις συναλλαγές. Οπότε όλο αυτό είναι ένα preset gas amount, ένα κόστος το οποίο είναι preset για κάθε συγκεκριμένο opcode, όπως είδαμε πριν. Όλο αυτό είναι στο white paper, και όσο πιο complex κάνετε το smart contract, που σημαίνει ότι έχει πιο πολλά opcodes, περισσότερο gas θα χρειάζεστε σε κάθε κάλεσμα κάποιας λειτουργίας. Τα πράγματα δεν είναι τόσο δύσκολα, ωστόσο, και σας το λέω και εγώ.
Αν στείλετε πάρα πολύ gas limit και δεν το υπολογίζετε σωστά, το blockchain θα σας το στείλει πίσω το εναπομείναντα. Οπότε μην ξεχνάτε ότι ένα σύστημα blockchain δεν είναι wasteful, δεν θέλει να χαραμάει. Οπότε σας στέλνει πίσω το extra που δεν χρησιμοποιήθηκε. Και επίσης μεγάλα κομμάτια gas της τάξης των δολαρίων wow ή δεκάδων δολαρίων wow γυρνάνε επίσης κάθε φορά που σκοτώνετε ένα smart contract δικό σας, δηλαδή κάνετε κάποιο update και δεν θέλετε το παλιό να υπάρχει πλέον, αλλά θέλετε ένα καινούριο, το κάνετε suicide και καθώς αυτοκτονία αυτό σας γυρνάει και το gas cost που είχε δεσμευτεί κατά το deployment. Οπότε γενικά να ξέρετε πάντως ότι ο μινιμαλισμός πληρώνεται εδώ πέρα και πληρώνεται με την καλή έννοια, ότι πρέπει να φτιάξετε ένα καλό design στο smart contract ώστε να κρατήσετε τα operation cost minimal, να τα κρατήσετε κάτω. Αυτό είναι το κόστος. Παραδείγματα, ας πούμε, smart contract, να περάσουμε τώρα λίγο, γιατί πολλοί σας έχω πήξει με ορολογία, να περάσουμε σε ένα βασικό παράδειγμα ενός smart contract. Ας πάρουμε ένα smart contract, ένα συμβόλαιο, το οποίο εκτελεί μια βασική διαδικασία δημοκρατικής ψηφοφορίας. Μια δημοκρατικές εκλογές πάνω σε smart contract. Είναι πολύ πιο μικρό από όσο νομίζετε. Το συμβόλαιο αυτό θα εκτελέσει μια δημοκρατική, ας πούμε, διαδικασία ψηφοφορίας μεταξύ κάποιων candidates, ψηφοφόρων, οι οποίοι μαζεύουν ψήφους. Οι ψηφοφόροι μαζεύουν ψήφους. Οποιοδήποτε πάνω στο blockchain, όπως θα δούμε μετά, δηλαδή οποιοδήποτε address, έχει το δικαίωμα να ψηφίσει οποιονδήποτε candidate, οι οποίοι είναι βέβαια σεταρισμένοι μέσα στο smart contract, μέσω της λειτουργίας, μέσω του function cast vote. Και φυσικά το δίνεις και ένα name και ψηφίσεις για τον εκάστοτε candidate name. Το οποίο τι κάνει, απλά βάζεις συν ένα στο counter που είναι η ψήφη του candidate αυτού. Επίσης, οποιοδήποτε πάνω στο blockchain, δηλαδή κάθε address πάνω στο blockchain, μπορεί να ρωτήσει πόσους ψήφους έχει ένας candidate, ανοιχτά αυτά, αφού έχουν καταγραφεί, χρησιμοποιώντας το function total votes for, το οποίο του δίνεις ένα candidate name και σου γυρίζει πόσους ψήφους έχει. Και φυσικά όλοι οι blockchain users μπορούν ελεύθερα, χωρίς περιορισμό, να ψηφίσουν και η συναλλαγή της ψήφου τους μένει ακέραια και αιώνια πάνω στο blockchain. Αυτό δεν πρόκειται να αλλάξει ποτέ. Οπότε μπορούμε να αποδείξουμε οποτεδήποτε ότι ένα address έχει ψηφίσει. Επίσης χρησιμοποιούμε θα φτιάξουμε κάποια helper function τα οποία θα μας βοηθήσουν λίγο στην ένδο λειτουργία του smart contract, το πώς θα δουλεύει μέσα. Μη σας απασχολεί πάρα πολύ αυτό. Είναι τα helper function όπως οποιοδήποτε άλλο πρόγραμμα που είναι για τα εσωτερικά του προγράμματος, του smart contract. Αλλά είναι επίσης δυστυχώς part του smart contract τα οποία πρέπει να τα κάνουμε deploy, αλλιώς δεν μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε. Πολύ απλά για να το δείτε σαν σχήμα. Έχουμε τον deployer, ο οποίος είμαστε εμείς. Φτιάχνουμε αυτό το smart contract, το γράφουμε και το κάνουμε deploy δίνοντάς του τρία ονόματα ψηφοφόρων, όχι ψηφοφόρων, candidates τέλος πάντων, είναι ο candidate 1, candidate 2, candidate 3. Αυτούς οι οποίοι θα μπορούν να ψηφιστούν από το λαό. Το smart contract μας ανεβαίνει πάνω, έχει και ένα μη εξαιρετό κομμάτι vote storage, το οποίο είναι κομμάτι του storage του. Είναι τα arrays του, εκεί που σώζει απλά τον αριθμό των votes. Και έχουμε τον πρώτο voter, ο οποίος είναι ένα address σε τάχα εκεί πέρα. Το συγκεκριμένο address πλάκα-πλάκα είναι και Ethereum. Χρησιμοποιεί το function cast vote για candidate 1, του δίνει το όνομα candidate 1, το vote storage μας αυξάνεται για τον candidate 1 το συν 1. Το smart contract μας δηλαδή αυξάνει τους ψήφους του candidate 1 κατά 1. Έρχεται ο δεύτερος. Ο δεύτερος voter είναι άλλο address. Θέλει να δώσει ψήφο στον candidate 3. Οπότε τι κάνει πάλι το smart contract μας, πηγαίνει στον candidate 3 και του κάνει απλά ένα συν 1 στο αντίστοιχο counter που έχει αντιστοιχήσει στον candidate 3. Ο τρίτος δεν θέλει να ψηφίσει, ο τρίτος θέλει απλά να δει τα αποτελέσματα προς στιγμή, οπότε total votes for, του δίνει το όνομα του candidate 1 και το smart contract μας φυσικά του επιστρέφει ένα 128, ότι αυτός μέχρι στιγμής έχει λάβει 128 ψήφους. Όλο αυτό, και θέλω να μην τρομάζετε γι' αυτό, μπορεί να γίνει στις 31 γραμμές που βλέπετε εδώ πέρα. Όλο αυτό το functionality γίνεται πάρα πολύ απλά σε ένα σύστημα συναλλαγών blockchain μέσω του εξής smart contract. Το συγκεκριμένο smart contract, ξεκινάμε από την πρώτη γραμμή, να το πάμε βήμα-βήμα, δεν είναι τίποτα, αυτά είναι απλά τεχνικές πληροφορίες για να πεις στη γλώσσα ποιο compiler θα χρησιμοποιήσει, για να αλλάξει και λίγο τα semantics της. Εμείς σε αυτή τη φάση χρησιμοποιούμε Ethereum 0.6.4, μετά στη γραμμή 3 απλά του συμβολέου, το οποίο λέγεται Contract Democratic Voting, έτσι είναι το όνομά του. Και μετά στις γραμμές 5 και 6
είναι απλά το storage μας, οι καταχωρητές μας, οι οποίοι καταλαβαίνετε ότι δηλώνονται όπως σε μια παραδοσιακή γλώσσα προγραμματισμού. Το ένα είναι από bytes 32, δηλαδή strings, ένα string array, το οποίο τα ονόματα είναι μια λίστα ονομάτων των candidates, των ανθρώπων που μπορούν να ψηφιστούν. Και μετά έχουμε ένα mapping, το οποίο είναι ένα διάνυσμα ουσιαστικά μας σε τέτοιο, ένα pair μάλλον, σκεφτείτε σαν pair, το οποίο είναι από string σε unsigned integer, δηλαδή απλά σε integer. Έχουμε ζευγάρια, ονόματος ανθρώπου σε πόσους ψήφους έχει λάβει. Δηλαδή, candidate 1, 0, candidate 2, 4, candidate 3, 5. Είναι απλά ζευγαράκια, την ονομάζουμε και vote received. Όπως σε κάθε γλώσσα προγραμματισμού αντικειμενοστραφή, έχουμε constructor, ο οποίος είναι αυτός που θα τρέξει όταν του κάνουμε deploy. Οπότε, όταν του κάνουμε deploy, πρέπει να του δώσουμε και μια λίστα εμείς από strings, η οποία θα γίνει οι available candidates, οι οποίοι θα πάρουν μέρος στην ψηφοφορία. Αυτό γίνεται στην αρχή μόνο, το κάνουμε deploy, όχι μετά. Ο constructor τρέχει μόνο μία φορά όταν βάζουμε το smart contract μας πάνω στο blockchain. Και μετά έχουμε απλά τα τρία function, που είναι αυτά που μπορούν να καλούν οι χρήστες ή εμείς, γιατί άπαξ και το πετάξουμε πάνω, εμείς γίναμε χρήστες κι εμείς. Δεν είμαστε πλέον κάτι παραπάνω από χρήστες. Οπότε μετά το deployment έχουμε τρία function τα οποία μπορούν να χρησιμοποιηθούν από οποιονδήποτε πάνω στο blockchain. Το πρώτο είναι το total votes for, είναι αυτό που είδαμε πριν, που ρωτάς απλά πόσους ψήφους έχει λάβει και απλά βρίσκει το ζευγαράκι του ονόματος που το έδωσες, αν υπάρχει. Και αν υπάρχει, σου απλά σου επιστρέφει πόσους ψήφους έχει λάβει, αλλιώς θα σου επιστρέψει 0, προβλέπετε. Μετά είναι η διεργασία ψήφου, που είναι το function στη γραμμή 17, το function vote for candidate, όπου του δίνεις απλά ένα όνομα. Απαιτεί ότι το όνομα που του έδωσες είναι στη λίστα των ανθρώπων που έχει ήδη, και αν ναι, του κάνει σύνισον ένα, απλά του κάνει συν ένα στους ψήφους που έχει. Αν όχι, δεν γίνεται τίποτα. Αν έδωσε όνομα που δεν υπάρχει στη λίστα, δεν γίνεται τίποτα. Και η τρίτη function είναι helper, όπως είδατε, τη χρησιμοποιούμε πιο πριν στα requirements. Αυτή η function τσεκάρει απλά αν το όνομα που του δίνεις είναι στη λίστα των ανθρώπων που έχει καταγράψει κατά το deployment. Η φύση του smart contract είναι τέτοια, ώστε ένας χρήστης απ' έξω από το smart contract, ένας public χρήστης πάνω στο blockchain, μπορεί να χρησιμοποιήσει αυτό το helper function. Έχει λόγο? Όχι. Είναι άχρηστο. Αλλά μέσα στο ίδιο το smart contract καλεί τον εαυτό του για αυτό το helper function, αλλά μπορούμε και εξωτερικά. Μας νοιάζει? Δεν μας νοιάζει. Οπότε αυτή είναι η διαδικασία. Έρχεται ο καθένας, ψηφίζει, συνένα, απόρριψη, αν δεν είναι στη λίστα. Και έτσι εκτελείται μια δημοκρατική, ας πούμε, ανοιχτή δημοκρατική διαδικασία πάνω στο blockchain. Θέλω να ξέρετε ότι σε αυτές τις 31 γραμμές έχουμε καταφέρει να κάνουμε μια πιο διάφανη διαδικασία από οτιδήποτε άλλο ηλεκτρονικό σύστημα έχει παραχθεί ποτέ σε επίπεδο Ελλάδας ή επίπεδο Ευρώπης, ας πούμε, για voting. Δηλαδή, καταγράφονται οι ψήφοι αυτούσι. Δεν υπάρχει περίπτωση να αναιρεθεί κάποια ψήφος, άμα και μπουν μέσα, τελείωσε. Και είναι ανοιχτό προς όλους οι οποίοι έχουν πρόσβαση στο δίκτυο του blockchain. Δηλαδή, πρακτικά όποιος έχει ίντερνετ. Υπάρχει μια μαγεία σε όλο αυτό. Κάποιες σκέψεις για αυτό το συμβόλαιο που χτίσαμε μόλις. Είδατε ότι το προηγούμενο συμβόλαιο έμοιαζε πιο πολύ σαν πρόγραμμα. Δηλαδή, δεν είχαμε μεταφορά Ethereum, δεν είχαμε μεταφορά Bitcoin, δεν είχαμε μεταφορά coins. Αυτό που έχετε συνηθίσει άμα γνωρίζετε για Bitcoin. Οπότε δεν καταγράψαμε ούτε asset, ούτε καταγράψαμε πόσα μου έδωσες, πόσα σου στείλα. Μάλιστα, δεν είναι και ο κώδικας που δείτε πριν, άμα τον δοκιμάσετε, δεν μπορεί να λάβει και coins. Ρίχνει λάθος. Λέει δεν μπορεί να τα δεχτεί, ξέρω εγώ. Και δεν δημιούργησε coins, δεν δημιούργησε democratic coins και δεν έστειλε ούτε coin. Και στα αλήθεια, όταν κάνετε ένα smart contract, το σχεδιάζουμε για να κάνει selective χρήση των advantages που μας δίνει το blockchain. Δεν είναι ανάγκη να χρησιμοποιήσουμε όλα τα features του blockchain που μας δίνονται για να κάνουμε κάτι συγκεκριμένο. Χρησιμοποιούμε αυτά που μας είναι μόνο χρήσιμα. Ιδάλλως είναι bloat όλο αυτό και είναι overhead. Δεν χρειαζόταν να χρησιμοποιήσουμε asset, οπότε δεν χρειάστηκε να το κάνουμε. Σε αυτή την φάση που ήμασταν, το smart contract μας, το democratic voting contract, δεν χρησιμοποίησε asset, αλλά χρησιμοποίησε την όλη διαφάνεια που μας δίνει το blockchain. Μας χρησιμοποίησε το immutability των συναλλαγών, χρησιμοποίησε το immutability των transaction, συγγνώμη, το ίδιο πράγμα, και γενικά την όλη δημόσια φύση του smart contract. Δηλαδή αυτά ήταν τα feature
που χρησιμοποιήσαμε για να φτιάξουμε το Democratic Voting. Δεν χρειάστηκε να κάνουμε κάποιο άλλο από τα features. Οπότε, φτιάξαμε ένα DApp, ένα Decentralized Application, το οποίο εκτελεί απλά μια διαδικασία ψηφοφορίας, το οποίο δεν είναι τελείως αυτόνομο και είναι ανθεκτικό στην απάτη. Τόσο απλά σε 31 γραμμές. Κρατάμε στο μυαλό μας φυσικά ότι όλα τα smart contract είναι public και μπορεί να τα καλέσει οποιοδήποτε και όπως σας είπα, είτε θα φτιάξουμε access control, είτε θα σχεδιάσουμε το smart contract μας με τρόπο τέτοιο ώστε το να χρησιμοποιείς ένα function έχει μόνο χρήση όταν είμαι σχετικός με το smart contract. Για παράδειγμα, αυτό το smart contract που χτίσαμε πριν, τούτο εδώ, είναι ανοιχτό προς οποιοδήποτε χρήση, ας πούμε, πάνω στο blockchain, ας πούμε και τους Ιταλούς, πέρα από τους Έλληνες. Άμα θέλαμε να κάνουμε το Προεδρείο του Τμήματος Πληροφορικής με ένα τέτοιο smart contract, θα μπορούσε να ψηφίσει κάθε καρδιά σκαρίδι από την Ελλάδα, την Αμερική, την Ιταλία. Αν οι χρήστες οι οποίοι μπαίνανε δεν ήξεραν ούτε το Προεδρείο της Σχολής Πληροφορικής, ούτε τον κύριο Αγγελή, ούτε τον κύριο Σταμέλα, ούτε τον κύριο Κατσαρό, ποιο ο λόγο να χρησιμοποιήσουμε το smart contract μας. Μην ξεχνάτε ότι κάθε φορά που χρησιμοποιώ ένα smart contract πρέπει να πληρώσω και λίγο. Οπότε θέλουν να χάσουν τα λεφτά τους και να ψηφίσουν σε κάτι το οποίο δεν τους νοιάζει. Έχουμε ένα πρώτο security από εκεί πέρα. Δεν μας νοιάζει τόσο η ανοιχτότητα, γιατί δεν έχουν χρήση να το χρησιμοποιήσουν. Επίσης, υπάρχει και ένα άλλο λάθος που μπορεί να το έπιασε κάποιος από εσάς προγραμματιστής. Το συγκεκριμένο συμβόλαιο δεν μετράει ποτέ αν αυτός που ψήφισε έχει ξαναψηφίσει στο παρελθόν. Οπότε θα μπορούσε πολύ εύκολα να σπαμαριστεί κάτι τέτοιο. Αλλά το κρατήσαμε απλά για να σας εξηγήσουμε πώς γίνεται τι. Φυσικά μπορούμε να κάνουμε και access control. Στο τέλος, αυτό που θέλω να σας αφήσω να ξέρετε είναι ότι. Και τελειώνουμε σιγά-σιγά, λιγότερο από 10 λεπτά μου έμεινα. Παίρνουμε τα smart contract σαν αυτό που είναι. Είναι μικρά αυτόματα σκριπτάκια τα οποία ανήκουν στην κοινότητα. Δηλαδή είναι specialized μικρά αυτόματα, automatons, τα οποία είναι φτιαγμένα για ένα συγκεκριμένο λόγο. Όχι μεγάλα, όχι τεράστια, όχι πολύ bloated, είναι απλά κομμάτια κώδικα που επιδρούν πάνω στο blockchain για να εκτελέσουν συγκεκριμένες δημοκρατικές διαδικασίες ή χρηματικές. Βιβλιογραφία για αυτό το κομμάτι βρίσκεται εδώ. Θα περάσω κατευθείαν στο Real World Scenarios of Smart Contract Use, όπου θα παρουσιάσουμε μερικά αληθινά use case για το πώς όντως χρησιμοποιεί η βιομηχανία αυτή τη στιγμή smart contract, πέρα από τα αστεία παραδείγματα δημοκρατίας που παραθέσαμε πιο πριν. Ας δούμε λίγο που πέφτει το χρήμα όντως στην υπόθεση. Θα το περάσω αρκετά γρήγορα. Αυτό δεν θα είναι 30 λεπτά, μην ακούνεστε. Όπως παρουσιάσαμε πριν, οι μεγάλες βιομηχανίες που είναι στον κλάδο, είναι το Supply Chain Management, το DeFi, το Decentralized Finance, τα Digital Assets, τραπεζική, ενέργεια με έξυπνα δίκτυα, IoT Devices, Digital Identity, η ψηφιακή ταυτοποίηση, η υγεία, healthcare, συνταγογράφηση ίσως και το management των προσωπικών data. Και φυσικά η ψηφιακή δημοκρατία, όπως είδαμε ένα παραδειγματάκι πιο πριν, και η διακυβέρνηση. Με συγχωρείτε. Ας πούμε για το supply chain management. Ας πούμε σε αγροτικό επίπεδο supply chain management, η Walmart χρησιμοποιεί smart contract αυτή τη στιγμή στην Αμερική για track and tracing των κινήσεων των λαχανικών της ανά την εφοδιαστική αλυσίδα. Οπότε όλο αυτό, οι τεχνολογίες φυσικά χρησιμοποιούνται είναι το blockchain της IBM, μεγάλος παίκτης, και Hyperledger Fabric που είναι ένας private ανταγωνιστής των public blockchain όπως το Ethereum. Το Hyperledger Fabric είναι τεχνολογία που έχει φτιαχτεί από το Linux Foundation, αλλά είναι enterprise oriented. Δεν είναι για το κοινό, το ευρύ κοινό, για τα application και για ψηφιακή αναρχία. Είναι πιο πολύ για εταιρείες και για συγκεκριμένα solutions. Μετά από τέλος πάντων ένα πανικό που είχαν στην Walmart με σερίχια κόλλη, βακτήρια πάνω σε μαρούλια και τα πράσινα αυτά, μαζί με την Dole Foods, μεγάλο κολοσσό του κλάδου, και μαζί με την IBM, φτιάξαν το Food Trust, το οποίο είναι φτιαγμένο μέσα από smart contract και κάθε πάκος από λαχανικά σκανάρεται. Μέσα αυτό το transaction πετάει πάνω στο blockchain μέσα από ένα smart contract και μπορούμε να πάση στιγμή, όταν το λάβω εγώ και σκανάρω ακριβώς το ίδιο transaction hash, να δω ακριβώς πότε παρήχθηκε, σε ποιο χωράφι και πόσο φρέσκο είναι το μαρούλι που έχω λάβει. Οπότε, άμα γίνει κάποια ανάκληση, τα γυρνάνε όλα αυτά πίσω, τσεκάρουν το traceability και τσεκάρουν ποιο χωράφι παρήγαγε τα λαθασμένα ή μάλλον τα επίφοβα μαρούλια. Σας φαίνεται χαζό ίσως, αλλά το tracing αυτό υπήρχε ήδη, γινόταν ανά 7 μέρες, το time frame ήταν 7 μέρες και μέσα από smart contract γύρισε στα 2,2 second, το οποίο είναι άριστα.
Οπότε αυτή τη στιγμή έχουμε περίπου 11.300 smart contract transactions τη μέρα, μόνο για το σύστημα της Food Trust. Στο Decentralized Finance δεν θα μιλήσουμε πάρα πολύ, αλλά να ξέρετε ότι είναι το Golden Boy των blockchains. Μόνο στο Ethereum, στις 15 Φεβρουαρίου 2020, το ολικό amount Ethereum, το οποίο χρησιμοποιούνταν από Decentralized Finance, από κεντρωμένη Finance Applications, ήταν πάνω από 840 εκατομμύρια δολάρια, δηλαδή 3.100 Ethereum, με τωρινή τιμή, επειδή είναι στα πάνω του, βγαίνει ίσως και δισεκατομμύριο. Τα μεγαλύτερα ονόματα στον τομέα αυτό είναι ο MakerDAO, η Synthetics, Compound Finance, οι οποίοι κάνουν επενδύσεις βάσει cryptocurrency και βάσει παραδοσιακών αγορών. Οπότε είναι σύνθεση μεταξύ παραδοσιακών χρηματιστηριακών αγορών και cryptocurrencies. Οπότε hedge funds και όλα αυτά. Όλα αυτά τα transaction φυσικά το νόημά τους είναι να είναι transparent, να είναι decentralized και να είναι αυτοματοποιημένα. Με τρόπο τέτοιο, ο οποίος ίσως δεν δίνει και ευθύνη στο ανταλλακτήριο, οπότε αν γίνει κάποιο λάθος, αυτό φαίνεται εξ αρχής και δεν μπορεί κανείς να κατηγορήσει την εταιρεία ότι έκανε λάθος. Είναι και λίγο ασφάλεια ζωής για αυτούς. Τα decentralized exchanges είναι ανταλλακτήρια, όπως ας πούμε το χρηματιστήριο Αθηνών, σκεφτείτε, αλλά δεν λειτουργούν πλέον σαν παραδοσιακά κτίρια. Είναι πλήρως πάνω στο blockchain. Και είναι ένα σύνολο smart contract τα οποία δουλεύουν μαζί και εκτελούν ένα ανταλλακτήριο. Δηλαδή στέλνεις το smart contract και σου στέλνει πίσω κάποιο άλλο asset. Ανταλλάσσω ευρώ με γεν, πάνω σε είμαι με ρούβια ρωσικά, πάνω στο blockchain, και όλο αυτό είναι ένα σύστημα smart contract αυτόνομο, χωρίς να υπάρχει κάποια κεντρική αρχή από πίσω που θα μπορούσε να σηκωθεί και να κάνει ένα bank run και να μου κλέψει τα λεφτά. Ξέρω ότι όλο αυτό το σύστημα είναι δετερμινιστικό. Πολύ απλά τα εξηγώ. Έχουμε τον τομέα της ενέργειας, όπου το capability, ας πούμε, για κέρδος είναι τεράστιο, τεράστιο. Βάσει οδηγιών της Ευρώπης, η Ευρώπη πρέπει να περάσει σε ηλεκτρονικά συστήματα συναλλαγών ενέργειας και σε βιομηχανικό επίπεδο, συγγνώμη, που φυσικά είναι και τα περισσότερα χρήματα εκεί. Οι τεχνολογίες blockchain είναι φυσικά ideal candidate για όλο αυτό, γιατί μπορούν εύκολα να... Καθώς είναι αυτοματοποιημένα και τρέχουν συνεχώς, μπορούν εύκολα να κάνουν match μεταξύ energy demand και energy production. Ακόμα και σε επίπεδο ατομικού παραγωγού και σε επίπεδο ΔΕΗ, εύκολα να στέλνουν συμβόλαια και να εκτελούν συμβόλαια παραγωγής και χρήσης ενέργειας. Σε ένα επίπεδο έξυπνου δικτύου, smart grids, αυτά που λέμε, smart energy grids. Έτσι, φτιάχνουμε μια δευτερεύουσα αγορά κιλοβατόρων αλλά και μεγαβατόρων σε μια λογική peer-to-peer. Παραγωγών ΑΠΕ, ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, αλλά και παραγωγών παραδοσιακών, και όλοι αυτοί οργανώνονται μέσα από ένα σύστημα smart contract σε μια peer-to-peer αγορά, όπου αγοράζουμε την ενέργεια όσο πιο φτηνά γίνεται, γιατί υπάρχει προσφορά και ζήτηση σαν χρηματιστήριο, με spread, με κανονικότητα. Και φυσικά το όλο optimization, ότι μπορεί να συνδεθούν και με IoT ρολόγια, devices, για να μετράνε δυναμικά, και αυτό το όλο δίκτυο να μην χρειάζεται καθόλου ανθρώπινη παρέμβαση, δηλαδή το capability for automation που μας δίνεται μέσα από τον κλάδο, είναι τεράστια. Φυσικά έχουμε μεγάλους παίκτες στην Ευρώπη, τους ξέρουμε και από δουλειές, η Terna, η SwissGrid, η Tenet, είναι ενεργειακές που το παίζουν πάρα πολύ αυτό το θέμα. Και φυσικά, βάσει του προηγούμενου παραδείγματος, έχουμε το use case της δημοκρατίας πάνω στο blockchain, η δημόσια διοίκηση πάνω στο blockchain. Ο κύριος Σταμέλος έχει κάνει και παρεμβάσει στη Βουλή για το θέμα. Το πιο βασικό use case και η ναυαρχίδα σε όλο αυτό είναι φυσικά η Εστονία, με το πρόγραμμα της e-Estonia. Είναι ένα set ψηφιακών εργαλείων και services, τα οποία έχουν φτιαχτεί πάνω σε blockchain, τα περισσότερα είναι smart contracts, τα οποία πραγματοποιούν την αληθινή δημοκρατία, λοιπόν, και την βελτιστοποίηση της ζωής του πολίτη μέσα από ψηφιακά μέσα, μέσα από αποκεντρωμένα ψηφιακά μέσα. Μέσα σε αυτά έχουμε, μέσα στην e-Estonia έχουμε το e-Health, το οποίο είναι ηλεκτρονική συνταγογράφηση και ιστορικό του ασθενούς σε αποκεντρωμένο σύστημα που δεν ανήκει σε καμία κεντρική πλατφόρμα και τη διαχειρίζεται ο ίδιος ο χρήστης, και ο ίδιος ο χρήστης επιλέγει πότε θα δώσει τα στοιχεία του, και δεν υπάρχουν τεράστιες βάσεις δεδομένων κεντρικά, το οποίο μπορεί να χρησιμοποιήσει οποιοδήποτε. Ο ίδιος ο χρήστης είναι σε δικαιοδοσία των ίδιων των δικαιωμάτων και των ίδιων του, μάλλον όχι των δικαιωμάτων, των ίδιων των στοιχείων, είναι ο χρήστης ο ίδιος. Οπότε είναι πιο user-oriented όλα αυτά. Και φυσικά έχουμε και τις πλατφόρμες e-voting για το ηλεκτρονικό voting στα ηλεκτρονικά συστήματα της Εστονίας. Οπότε
γίνονται ψηφοφορίες σε τοπικό επίπεδο, νομίζω, όχι σε εθνικό επίπεδο, μέσα από e-voting platform, μέσα σε smart contract. Όλο αυτό φυσικά βοηθάει με τη διαφάνεια, το transparency, το immutability των συναλλαγών και φυσικά με το να σώσουμε την ενός χρήστη με τρόπους οι οποίοι σέβονται την ιδιωτικότητά του και δεν ανήκουν σε κεντρικούς οργανισμούς. Το να διαλέξει κάποιος, όπως λέμε εδώ πέρα, την ακριβή πλατφόρμα πάνω στην οποία θα φτιάξει κάτι, είναι δώρο να δώρο. Δηλαδή, για κάθε μεγάλο use case που υπάρχει πάνω σε blockchain, υπάρχουν και τόσες άλλες, πλατφόρμες και δίκτυα στα οποία μπορείς να γράψεις smart contract. Δηλαδή, εδώ μιλάμε για Ethereum, μιλάμε για DEX, μιλάμε για NEO. Νομίζω το εικονάκι αυτό μετά είναι της... ξεχνάω το όνομά της Corda. Ναι, της Corda είναι που είναι επίσης private solution ή μάλλον κλειστό blockchain. Για να σε βοηθήσουμε να διαλέξεις πλατφόρμα ή όταν σκέφτεσαι να διαλέξεις πλατφόρμα, εμείς εδώ σε αυτό το έργο και αυτή τη μελέτη προτείνουμε το σύστημα του μυρμηγκιού και όπως το λέει ο Γιώργος, είναι το μυρμηγκιού και της μυρμηγκοφωλιάς. Το παράδειγμα του μυρμηγκιού και της μυρμηγκοφωλιάς. Είσαι εσύ, σαν πραγματιστής, είσαι ένα μυρμήγκι, το οποίο ψάχνει να πάρει μέρος σε μια μυρμηγκοφωλιά, σε μια μεγάλη μυρμηγκοφωλιά. Το μυρμήγκι πρέπει να είναι σε θέση να κάνει evaluate όλα τα προσφερόμενα έργα που του δίνονται, όλα τα προσφερόμενα εργαλεία της εκάστοτε μυρμηγκοφωλιάς και θα δουλέψει μαζί με τη μυρμηγκοφωλιά, γιατί είναι μέρος φυσικά της κοινότητας της μυρμηγκοφωλιάς, αυτό το στόχο με τρόπο έτσι ώστε να είναι... οι πλατφόρμες είναι πάρα πολλές στο δίκτυο των blockchain. Αλλά αυτό που πρέπει να δεις σαν μυρμήγκι που ψάχνει με την κοφολιά αυτή τη στιγμή είναι να είσαι μέρος ενός sturdy, ενός ισχυρού και ενός τεχνολογικά καλού δικτύου, με τεχνολογικές, σωστές τεχνολογικές βάσεις. Πρέπει να τσεκάρεις, να βλέπεις αυτά που προτείνουμε, το ματσούρδι του δικτύου, το πόσο καιρό είναι εκεί το δίκτυο, πόσο ενεργό είναι και πόσο κάθε μέρα το χρησιμοποιούν, ποιοι είναι οι μερίσιοι χρήστες, το activity δηλαδή, την ενεργητικότητά του, το πόσο αποκεντρωμένο είναι, δηλαδή πόσοι nodes υπάρχουν στο δίκτυο, πόσο όντως δημοκρατικό είναι αυτό το σύστημα και πόσο δυνατό είναι το δίκτυό του, πόσο ενεργά το κάνουν develop και πόσο μητάρονται τα development milestones μέσα σε αυτό, δηλαδή το expansion potential, που θα είναι όχι τώρα, αλλά που θα είναι και σε ένα χρόνο. Φυσικά, το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να τσεκάρετε white paper, τελείως βαρετό, να διαβάζετε την τεχνική βιβλιογραφία, documentation, και μόνο έτσι, και network monitoring tools, μόνο έτσι μπορείς να ξέρεις την ιστορία ενός δικτύου πριν το διαλέξεις. Είναι πολύ βασικό ότι ένα μυρμήγκι σαν εμάς χρειάζεται τα κατάλληλα εργαλεία για να δουλέψει. Και κάθε developer-friendly δίκτυο για παραγωγή smart contract, όταν το διαλέγουμε, πρέπει να δίνει στα αλήθεια να δίνει development tools, όπως είδαμε, IDEs, debuggers, εργαλεία testing για να κάνεις audit μετά το αποτέλεσμά σου. Θέλουμε testing networks για να μπορούμε κάπου να τεστάρουμε πριν να αρχίσουμε να χαραμάμε χρήματα και να πληρώνουμε. Τα test networks είναι αυτά, τα test nets. Φυσικά networks, κάνουμε monitor tools για να βλέπουμε τα transactions μας πάνω όσο τα τεστάρουμε, για να μπορούμε να κάνουμε active development. Και φυσικά documentation, lots and lots of it, αυτό που λέμε. Χρειάζεται πάρα πολύ documentation, να υπάρχει available στη γλώσσα που θέλουμε, όχι κινέζικα, όχι ρωσικά, υπάρχουν πάρα πολλά έχουν αγγλικό documentation, για να μπορούμε να χτίσουμε ένα ξένο σύστημα σε εμάς, δεν ξέρουμε από smart contracts, όπως ακριβώς πρέπει. Πρέπει επίσης να δούμε αν αυτά τα εργαλεία είναι mature, αν θα υπάρχουν και αν η core ομάδα του πρωτοκόλλου τα διατηρεί και τα κάνει update και τα φέρνει, τα μοντερνοποιεί. Και φυσικά ένα μυρμήγκι, όπως λέμε, χρειάζεται και άλλα μυρμήγκια για να δουλέψει μαζί στην μυρμηγκοφωλιά. Ένα πολύ βασικό είναι να υπάρχει ένα active community γύρω από ένα project και από ένα network που θα διαλέξετε για να γράψετε τα smart contracts σας. Η κοινότητα είναι εκεί που πας για να, όχι μόνο για να πεις τις ιδέες σου, αλλά για να βρεις βοήθεια όταν κάτι πάει στραβά. Είναι πολύ βασικό να υπάρχουν κανάλια για την επικοινωνία μεταξύ των διάφορων μυρμηγκιών developers, για να μπορεί να χτίζεται έτσι ένα buzz. Φυσικά, η βοήθεια αυτή βοηθάει όχι μόνο εσένα, βοηθάει και το ίδιο το δίκτυο, γιατί άλλοι μαθαίνουν από εσένα, οπότε υπάρχει ένα prosperity. Και φυσικά, GitHub, Slack, Discord, τα Gitter, είναι εκεί που πας και εκδημοκρατεύεις μάλλον τη γνώμη σου για να συνεχίσει το δίκτυο να αναπτύσσεται προς την κατεύθυνση που λέγει στο όλο θέμα. Φυσικά ένα buzzing community γύρω από ένα project είναι ένα πολύ δυνατό υγεία του network. Φυσικά
δείχνουμε και τα stack exchange του Ethereum που κάθε μέρα παίρνουν πολύ κόσμο. Και τώρα γενικά για το project να το τελειώσω σιγά σιγά εδώ, βλέπω ότι δεν με παίρνει και ώρα. Πρέπει ένα project καλό είναι να ξεκινάει και με ένα bang, δηλαδή ένα project που θα κάνετε, θα ξεκινήσετε σε smart contracts, σε blockchain τεχνολογίες. Αν ξεκινάτε τώρα και είναι πολύ experimental η όλη κατάσταση ή αν θέλετε να το τρέξετε μέσα από ένα proving ground, δηλαδή να βρέξετε λίγο τα πόδια σας, πολύ καλό είναι contest σε hackathons, τρέχουν πάρα πολύ συχνά, ειδικά στο τομέα των blockchains. Είναι πολύ καλό τρόπος να ξεκινήσει ένα project και να πάρει όχι απλά μια εναρκτήρια χρηματοδότηση, αλλά να βρεχτεί λίγο η ομάδα, να δεθεί μπροστά η ομάδα και να βγουν τα προβλήματα στην επιφάνεια πριν βγουν μετά. Development contest, hackathon, workshops του Αριστοτελείου, όλα αυτά βοηθάνε πάρα πολύ στο ξεκίνημα. Και φυσικά μπορείτε να το κρατήσετε και σαν mark of distinction στο μέλλον, ότι έχετε πάρει κάποια βραβεία, ας πούμε, σε τέτοιους contest. Φυσικά και εμείς οι ίδιοι το έχουμε κάνει. Εμείς ξεκινήσαμε από development contest στην Κίνα, στην Shenzhen, συγγνώμη, Shanghai, όχι Shenzhen. Και από τότε, ας πούμε, ήταν που εγώ με τον Γιώργο, σαν συνεργάτες τότε, πριν συνεργαστούμε με τη Γνώμη, ξεκινήσαμε το project μας και την πρώτη μας δουλειά με smart contract. Και εκεί, ας πούμε, ψηθήκαμε, να σου το πω έτσι, μαγειρευτήκαμε μαζί. Λέμε ότι ένα project το οποίο έχει μαγειρευτεί στην έντονη φωτιά, forged in fire, είναι πιο likely του να έχει επιτυχία, να επιτύχει. Και θα μάθεις και άλλες ιδέες από ανθρώπους που είναι στον ίδιο χώρο με σένα. Θα ανταλλάξεις απόψεις με ανθρώπους που έχουν καλές γνώμες, αλλά εκείνη η μαγιά, το να καταλάβεις, ας πούμε, τι πρέπει να ξεχωρίσεις και τι δεν πρέπει να ξεχωρίζεις. Και τέλος πάντων όμως το να κάνεις interaction, να είσαι διαδραστικός με το development community, μόνο καλό είναι στη δημιουργική διαδικασία εσένα και της ομάδας σου, εσού μάλλον και της ομάδας σου. Και φυσικά θα δουλεύεις με τα ίδια εργαλεία που θα χρησιμοποιήσεις και μετά. Οπότε όλο αυτό σου δίνει ένα hands-on experience, ας πούμε, για το πώς όντως γίνονται τα πράγματα. Αυτή ήταν η παρουσίασή μου για σήμερα. Πάλι βιβλιογραφία για όλα τα τωρινά είναι εδώ. Αρκετή βιβλιογραφία, συγγνώμη γι' αυτό, αλλά πρέπει να ξέρουμε τι λέμε, να μην είναι απλά αβάσιμα αυτά. Θα ανοίξω πάλι την πλατφόρμα για ερωτήσεις, άμα θέλετε. Ιδάλλως, μπορείτε να τα στέλνετε κατευθείαν στο link που βλέπετε πάνω. Δυστυχώς δεν πατιέται, θα το γράψετε manual. Δημήτρη, αν θέλεις δες το Q&A, νομίζω έχουμε μια ερώτηση. Έχουμε ερώτηση. Okay, το αφήνω αυτό ανοιχτό. Απλά μου είναι δύσκολο να βλέπω το chat όταν είμαι σε full screen έτσι. Γι' αυτό, Κορίνα μου. Ναι, φυσικά. Νομίζω το... Ο κύριος Κατσαρός ζήτησε το mail σου, το έστειλα εγώ. Και ο Άγγελος Σαρελάκης ρωτάει αν μπορεί να γραφεί σε Python. Θα δώσω λίγο το λόγο, αν θέλει. Η ερώτηση είναι ξανά, συγγνώμη, δεν άκουσα. Αν μπορεί να γραφεί σε Python. Ναι, τα development tools που δίνονται σε διάφορες γλώσσες, ιδιαίτερα στο Ethereum ή στην EO, που είναι μεγάλα δίκτυα των smart contract development platforms, έχουν διάφορα frameworks, μάλλον διάφορα development kits, SDKs, που μπορείς να γράψεις smart contracts σε διάφορες γλώσσες. Μπορείς να γράψεις σε Solidity, σίγουρα μπορείς να γράψεις σε Solidity, αλλά υπάρχουν ports, τα οποία σε αφήνουν να γράψεις στην γλώσσα που εσύ γουστάρεις και έχεις μάλλον περισσότερη εμπειρία ίσως στην Python, και μετά να κάνει compile σε smart contract όπως ξέρει το compiler του Ethereum. Αυτό είναι άσχετο. Στην NEO, ας πούμε, όσο έχουμε δουλέψει εμείς στο network της NEO πριν το Ethereum, γράφαμε σε Python. Φυσικά γράφαμε σε Python, γιατί δεν ήθελα να μάθω καινούργιες γλώσσες, ας πούμε, για να γράψω smart contracts. Αλλά φυσικά τα περισσότερα μεγάλα networks, ναι, έχουν development kits που είναι να γράφεις smart contracts σε Ethereum, σε Python. Ή τις μεγάλες γλώσσες, Java, C Sharp, μέχρι και Rust και Go, έχω δει, να σας πω την αλήθεια. Αλλά υπάρχουν φυσικά. Κάποια άλλη ερώτηση να δω αν έχει έρθει. Δεν έχει έρθει κάποια άλλη ερώτηση. Μισό, Δημήτρη, έχουμε μία ακόμα. Από το Χρήστο Παπαδόπουλο, γιατί το Ethereum δημιούργησε καινούργια γλώσσα και δεν χρησιμοποίησε C++ Java, ποιο είναι το κέρδος? Η όλη σκέψη, η Κάζο, από ό,τι έχω διαβάσει στο Stack Exchange, από τον ίδιο τον Vitalik Buterin, που τα γράφει για κάθε επιλογή που έχει κάνει ο Vitalik Buterin, που είναι ας πούμε ο δημιουργός, ο κεντρικός δημιουργός του Ethereum, μαζί με έναν άλλον, το οποίο το όνομα με διαφεύγει τώρα, είναι το γεγονός ότι όταν έχει χτίσει ένα δικό του virtual machine, το οποίο τρέχει πάνω στο δικό του χτισμένο δίκτυο,
θα χρησιμοποιήσει και μια γλώσσα την οποία έχει χτίσει αυτός για να είναι πιο απλοϊκή. Η διαφορά του το ότι υπάρχει solidity, ας πούμε, ενώ θα μπορούσε να γίνει σε κάποια άλλα γλώσσα προγραμματισμού, είναι το γεγονός ότι είναι γλώσσα που έχει συγκεκριμένα semantics. Δεν σε αφήνει να πας πολύ δεξιά και πολύ αριστερά, επίτηδες, για να μην αρχίσεις να κάνεις number crunching, ας πούμε, και πράγματα τα οποία δεν είναι συμβατά με το blockchain. Δηλαδή, σου κρατάει λίγο το χεράκι η solidity. Αν μπορεί να θεωρηθεί καλό αυτό, εγώ συνήθως δεν είναι κάτι που μου αρέσει, αλλά η solidity σου κρατάει το χεράκι, με την έννοια ότι δεν σε αφήνει να πας πολύ στραβά. Με το να φτιάξει μια γλώσσα η οποία φτιάχτηκε semantically well και είναι ισχυρή, έχει ισχυρά semantics, είναι πολύ καλό φτιαγμένη γλώσσα, έχεις το δικό σου προϊόν, το οποίο εύκολα μπορείς να το μετουσιώσεις και να το κάνεις κάτι άλλο και δεν κουβαλάς μάλλον τα σπασμένα μιας άλλης γλώσσας, δεν κουβαλάς τα προβλήματα μιας άλλης γλώσσας. Τη δομή της, μπορείς να απλοποιείς πράγματα, να μην απλοποιείς, αντί να ακολουθάς, ας πούμε, μια C++ ή να ακολουθάς μια C#, που έχει τα δικά της semantics όπως τα έχει ορίσει άλλος. Άμα θέλουμε να μιλάμε για αποκεντρωμένα δίκτυα, μιλάμε και για αποκεντρωμένες γλώσσες, να σου το πω έτσι απλά. Αυτή η κάζω την σκέψη. Δημήτρη, μια... Χρήστο, μήπως θέλετε να πείτε και την άλλη ερώτηση? Α, εντάξει. Πάνατε, η ερώτηση είναι ότι μιλήσατε για private blockchains. Ναι. Πώς μπορούμε να εμπιστευτούμε κάποιον ιδιό ότι, αφού η κεντρική ιδέα στο blockchain είναι να μην ελέγχεται από κάποιον, να είναι εντελώς ανεξάρτητο? Ακριβώς και αυτό πληρώνεις, φίλε μου, όταν παίζεις με ένα private blockchain. Ακριβώς αυτό είναι που πληρώνεις όταν σου δίνει πολύ μεγαλύτερο transaction speed και σου δίνει και μηδενικό κόστος για τέτοιο, για transactions. Δηλαδή τα smart contracts σε private δίκτυα πολλές φορές είναι μηδενικού κόστους. Δεν χρειάζεται κόστος και gas, όπως λέγαμε, για να τρέξουν. Αλλά τι πληρώνεις, δεν είναι decentralized. Καμιά φορά σε νοιάζει αυτό. Άμα θέλουμε να φτιάξουμε ένα εσωτερικό blockchain για το πλαίσιο του supply chain management μιας εταιρείας. Μόνο εσωτερικό blockchain. Μας νοιάζει να είναι public? Δεν μας νοιάζει. Εμπιστευόμαστε τα διάφορα παραρτήματα της ίδιας μας της εταιρείας? Ναι. Θα πάμε σε ένα private solution για να μην έχει και πολύ κόστος. Κάπως έτσι. Αλλά για πράγματα που είναι της δημοκρατίας, ας πούμε, για πράγματα που είναι της έρευνας, της ανάπτυξης, πράγματα που έχουν να κάνουν με ενέργεια ή με πολύ κόσμο, τα public blockchain είναι καλύτερο εργαλείο. Τα public blockchain δηλαδή είναι το καλύτερο εργαλείο για αυτά. Τα private, φυσικά, αυτή η πληρωμή εμπιστοσύνης είναι τεράστια. Αλλά για μικρά solution, κάθε εργαλείο έχει τη χρήση του. Οκ, κατάλαβα. Ευχαριστώ. Ναι, σε καλά. Ευχαριστώ. Δεν βλέπω κάτι άλλο. Θα σας πω ότι όλες οι ερωτήσεις σας και όλο το υλικό θα μοιραστεί σε όλους στο mailing list κανονικά. Φυσικά και οι συνεργάτες εδώ πέρα και η Κορίνα και ο Σπύρος από τη Γνώμη και εγώ και ο Γιώργος είμαστε εδώ πέρα και για να απαντάμε ερωτήσεις με email. Άμα σκεφτείτε κάτι ή μια πιο complex ερώτηση ή σε μεγαλύτερη έκθεση, στείλτε στα mail μας, φυσικά θα χαρούμε να απαντήσουμε. Έχουμε και το αυριανό μάθημα εξάλλου. Και να αρχίσετε σιγά σιγά με το υλικό που θα σας δώσουμε, να το μελετήσετε κάπως και να ζυμώνετε σιγά σιγά μια ιδέα σε design επίπεδο κιόλα. Δεν είναι ανάγκη να γράψουμε, σας λέω, κώδικα. Να ζυμώνετε ένα design για ένα καλό use case που θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί. Μάλλον μια λύση που θα έχει καλό use case να χρησιμοποιηθεί μέσα από smart contract. Και να λύσει μια πραγματική ανάγκη σε επίπεδο Ευρώπης, σε τοπικό, σε ελληνικό, σε οτιδήποτε. Αυτά είχα να πω εγώ. Με έχει πάρει και ο χρόνος, είναι 1:10. Ευχαριστώ όλους εσάς που ήρθατε. Ευχαριστώ και για τις ερωτήσεις και για το ότι μείνατε μαζί μας, παρά το ότι η διαφάνεια ήταν λίγο text heavy. Ελπίζουμε να ήταν σχετικά εύκολο στην κατανόηση και ευχαριστούμε το τμήμα πληροφορικής για το ότι μας άφησαν και μας φιλοξενούν να είμαστε εδώ και να το κάνουμε μαζί σε όλο το πρόγραμμα αυτό του μεταπτυχιακού. Φυσικά θα δώσουμε και τα certificate of attendance, αλλά αυτά αύριο. Οπότε ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο, 11 με 1 ξανά, όπου θα μιλήσουμε πιο ειδικά για Ethereum smart contracts πλέον, θα μιλήσουμε για κώδικα, θα μιλήσουμε πάλι όχι γραμμή-γραμμή όπως σήμερα για να παρουσιάσουμε, αλλά θα μιλήσουμε για τα προβλήματα που μπορούν. Security risks, πάρα πολύ σημαντικό, την ευθύνη που έχετε σαν προγραμματιστής, αλλά και φυσικά το capability για να λύσετε πράγματα μέσα από smart contract, να ορίσουμε δηλαδή τις καταστάσεις χρήσης. Αυτά από μένα. Θα σταματήσω το share τώρα. Και ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο. Έχουμε να συμπληρώσουμε κάτι άλλο? Όχι, είμαστε εντάξει. Αν έχουμε τελειώσει, ανανεώνουμε για αύριο. Ευχαριστώ όλους ξανά που ήρθατε και θα είμαστε σε επαφή με τα email.
Ευχαριστούμε. Να είστε καλά.